www.radiografto.gr. Πα, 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 κάντε like. Πα, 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 like, like, πα, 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 πα. Παρακαλώ. Κλειδαράζει εκεί. Είμαι ανατολική τράξη 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε, ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφών 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευση. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές θωρακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχεία εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Δελφών 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Μεγάλες οθόνες, φθηνές κρέπες μεγάλες, καφεδάκι 1 ευρώ, περεβού δίπλα στην έξοδο και μετά ταξίδια, ερχόμαστε και βλέπουμε NBA. Εγώ NBA δεν βλέπω, μπορείτε να πάρετε εσείς. Κρεπάρες, ποτάρες και καλή παρέα. Έχει πολύ φάση το βράδυ και το βράδυ είναι βράδυ. See you, περεβού με τσάμι και γαμώ τα μαγαζιά. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr. Έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Στίχημα, κίνο, τζόκερ, λότο, πρώτο, όλα τα παιχνίδια του ΟΠΑΠ σε ένα απίστευτο και ανακαινισμένο χώρο στη Βυζής και Δωρηλαίου γωνία στην Κάτω Τούμπα. Τηλεοπτική κάλυψη των αγώνων του στοιχήματος σε ένα υπερσύγχρονο περιβάλλον, φιλικό, άνετο και άμεση εξαργύρωση των κερδών. 22 οθόνες και ηλεκτρονικοί υπολογιστές στην διάθεση των παικτών του στοιχήματος για γρήγορη και άμεση ενημέρωση σε όλα τα στοιχηματικά γεγονότα. Quick Bet, η άλλη διάσταση του προκτορείου προπό. Αράζεις στις πολυθρονάρες και η οπτική σου προσέγγιση είναι φανταστική. Μπορείς να δεις ταυτόχρονα δύο παιχνίδια. Κίνο, κοινομαχία, να έχεις το χώρο σου, να κλάψεις, αλλά πολύ περισσότερο να πανηγυρίσεις. Γιατί είμαστε και γουρλίδες, να μην το ξεχνάτε αυτό. Η Κάτω Τούμπα αναβαθμίστηκε, εξυγχρονίστηκε. Υπάρχει αμφιβολία? Quick Bet, μαγαζάρα, Βυζής και Δωρηλαίου γωνία. Στην Κάτω Τούμπα, έτσι απλά γινόμαστε όλοι μια παρέα. Καλημέρα και από εμάς. Καλημέρα. Εδώ είμαστε μέχρι τις 2 ήσυχα. Πριν από το μάτς του Ολυμπιακού με τον ΠΑΟΚ, έγινε η μάζοξη. Πήγανε 7.000 παοξίδες, 8. Φωνάξανε, ουλιάξαν, πήγε ο Σαβίδης να τους ξεσηκώσει. Έδειξε στον Τζίπρα, στον Καμένο και στον Μητσοτάκη ότι έχει λαό για ψήφους μπόλικους. Έδειξε στον Μπρουτόταυρο ότι κατεβαίνει δυναμικά. Ο Αλέφαντος απάντησε από κάτω ότι θα ξεσηκώσω τον κόσμο του Ολυμπιακού, πάμε για πόλεμο. Αυτό πραγματικά είναι το ντέρμπι. Πραγματικά ο Ολυμπιακός παίζει με τον ΠΑΟΚ ντέρμπι πρωταθλήματος. Και όχι το παλιό, ήμασταν πέμπτη, τέταρτη εδώ ο ΠΑΟΚ ήτανε και λέει 30 βαθμούς πίσω από τον Ολυμπιακό, είμαι εχθρός Ολυμπιακός. Ποιος εχθρός? Τώρα είναι εχθρός Ολυμπιακός. Τώρα είναι εχθρός Ολυμπιακός. Πριν 50, πριν 40, πριν 30 χρόνια δεν ήταν εχθρός Ολυμπιακός. Δεκαετία του 70 ήταν εχθρός Ολυμπιακός. Ο ΠΑΟΚ είχε μεγάλη ομάδα. Δεκαετία του 60 δεν ήταν εχθρός Ολυμπιακός, ο ΠΑΟΚ δεν είχε μεγάλη ομάδα. Δεκαετία 50 ήταν εχθρός Ολυμπιακός, δεν ήταν πάντα. Αγωνιστικά εννοώ. Αγωνιστικά εννοώ. Οφείλει λοιπόν ο ΠΑΟΚ να κατέβει και να παίξει την μπάλα του απέναντι σε ένα Ολυμπιακό ο οποίος είναι προβληματικός. Καλημέρα. Καλημέρα. Έπιασες το στίχημα στο μπάσκετ? Έχεις αρρώσει?
Έχει αρρώσει. Περίπατο, τα βγάλαμε και τα δύο σημεία που δώσαμε και σήμερα. Τι έδωσε σήμερα? Δώσαμε μεσίνα 9,5 τον Ερυθρό Αστέρα στην έδρα του, τον Σαββάζο, και κέρδισε και στα ΕΣΑ την Μπαρσελόνα. Ναι. Και δώσαμε over τον Ολυμπιακό 143 μισοπόντους και μπήκαν πάνω από 150. Ποιο κέρδισε? Ολυμπιακό κέρδισε. Πόσο? 7-8 πόντους, δεν θυμάμαι. 146 πόντους. 143 μισό over μισό και μπήκαν 157 πόντους. Κάπου εκεί. Ναι. Εύκολα. Και... εύκολα, δηλαδή 4 μάτς που δώσαμε βγήκαν πολύ εύκολα. Πόσο δίνουν, τι απόδοση είχαν αυτά? 1,90 το ένα, 1,60 το άλλο και τα άλλα δύο που δώσαμε, 1,55 και 1,80 τα μάτς του. Πώς τα ψάχνεις και τα πετυχαίνεις αυτά τα μπάσκετ, ρε φίλε, να πούμε. Εντάξει. Τι μούρλα είναι αυτή δηλαδή με το στοίχημα? Είσαι στο μπάσκετ είναι πολύ πιο εύκολο να πιάσεις από ποδόσφαιρο. Γιατί τα σημεία είναι 2, δεν είναι 3. Ναι. Και αν παρακολουθείς. Έχει over, έχει άντερ όμως, έχει αυτά, ναι. Έχει over, έχει άντερ, εντάξει, παρακολουθείς τις ομάδες. Θέλει. Εντάξει, δεν είναι τίποτα, δεν είναι εύκολο, εννοείται. Και πάντα. Χαρά στο κουράγιο σου, ρε φίλε, να βλέπεις μπάσκετ, να πούμε. Γιατί ρε. Γιατί. Πώς αρέσει αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Μπάσκετ, ελληνικό πρωτάθλημα δεν βλέπω. Ναι. Αποφεύγω. Ναι. Ευρωλίγκα θα κάτσω να δω γιατί βλέπεις πολύ ωραίο μπάσκετ. Βλέπεις ομαδάρες. Βλέπεις, ε. Ναι. Πλέον το μπάσκετ αυτό είναι Ευρωλίγκα, δεν είναι. Τα άλλα είναι. Ναι. Άντε λίγο και κάτι και άλλες εκεί. Λίγο EuroCup, λίγο Champions League. Εντάξει, λίγο βλέπεις και εκεί, αλλά η EuroLeague είναι το μπάσκετ. Πώς βλέπεις τον Ολυμπιακό με τον ΠΑΟΚ? Ζηλεύεις τώρα, είσαι αργιανός ότι δεν έχεις τέτοιο ντέρμπι? Έχεις μια ζήλια. Κοίτα να δεις. Εμείς τώρα είμαστε προσιλωμένοι στο να επιστρέψουμε εκεί που ανήκουμε. Δεν μπορώ εγώ τώρα να σκέφτομαι τώρα δεν είμαι εδώ, αν είμαι εδώ ή δεν είμαι εδώ. Άμα κάνεις τέτοιες σκέψεις ή πούμε πάλι φέτος, όχι φέτος είμαστε ανεβασμένοι ή το ένα ή το άλλο όπως την έχουμε πατήσει πόσες φορές, δεν έχει. Και δεν πρέπει κανονώς στα μυαλά να πάρουν αέρα. Σαν ουδέτερος που είσαι, πώς τη βλέπεις? Γιατί παρακολουθούμε πολύ ποδόσφαιρο. Ναι. Πολύ, πολύ ποδόσφαιρο. Ναι. Ρεπορτάζ, ομάδες, ιστορίες, προπονήσεις, η ζωή μας είναι το ποδόσφαιρο. Για ωραία. Μένα βγαίνει λανθασμένα αυτή τη στιγμή ότι προσπαθούν πάλι εδώ πέρα, δεν βλέπω και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης εδώ πέρα της Βορείου Ελλάδος, βλέπω πάλι μια εικόνα. Πάμε κάτω να θριαμβεύσουμε, να κάνουμε, να ράνουμε. Τι να γράψει, φανχάσουμε. Δεν πρέπει, θέλει χαμηλά η μπάλα. Ο ΠΑΟΚ όσες φορές πήγε σαν outsider κάτω, έκανε ζημιές. Αν χρήσεις τον φαβορί τον ΠΑΟΚ τώρα που πολλοί το κάνουν αυτό το πράγμα, να χρήσουν τον ΠΑΟΚ φαβορί κάτω. Βλέπουν τον Ολυμπιακό, ρε Βασίλη. Ε? Βλέπουν ότι ο Ολυμπιακός δεν τραβάει. Δεν είναι, αυτά είναι ιδιαίτερα μάτς. Είναι ντέρμπι. Δεν έχει σημασία. Ναι. Δεν παίζουν ρόλο. Δηλαδή, Παναθηναϊκός, να παίξουν Παναθηναϊκός αυτό το χάλι με τον ΠΑΟΚ, είναι Παναθηναϊκός. Κατεβαίνουν και οι φανέλες, θα είναι ένα γήπεδο που θα βράζει γεμάτο. Είναι μάτς ιδιαίτερων ειδικών αυτών. Ναι, δεν αλλά... μπορώ εγώ να τα βάλω στην ίδια κατηγορία με άλλα παιχνίδια. Δεν είναι ένα ΠΑΟΚ Λαμία, ξέρω εγώ, ή Ολυμπιακός Τρίπολη ή οτιδήποτε. Αυτά τα μάτσα έχουν ιδιαίτερο χαρακτήρα. Έχουν ιδιαίτερο χαρακτήρα. Βέβαια. Ναι, αλλά οι αδυναμίες του Ολυμπιακού δεν μπορούν. Υπάρχουν αδυναμίες. Ναι. Φυσικά και υπάρχουν αδυναμίες. Ναι. Τι, λεμονάδα πήρες? Πού είναι ο καφές, ε? Ναι. Η φουσκάλα? Ευχαριστούμε. Ναι. Για μένα ο ΠΑΟΚ πρέπει να παίξει πάλι δεύτερο ρόλο. Ας λένε, ξέρω εγώ, πάμε να παίξουμε κατακτητικά και τέτοια. Όχι. Πρέπει να παίξει δεύτερο ρόλο. Να περιμένει τον Ολυμπιακό. Να εκμεταλλευτεί τα προβλήματα που έχει στην άμυνα. Να. Εγώ προσωπικά δηλαδή, ίσως και είναι ένα μάτς το οποίο κάποια στιγμή μπορεί και ο ΠΑΟΚ να το χτυπήσει. Αν είναι 0-0 και ισοπαλία, με το να βγάλει έξω τον Μπρίγιοβιτς και να βάλει σαν center for να βάλει ένα πιο γρήγορο, πιο φρέσκο παίχτη. Ή ο Μάκ, αν είναι για μισή ώρα καλός, να τον βάλει αλλαγή. Ίσως να κάνει αυτό και μπορεί να κάνει μια τέτοια λες. Μαγιά, ναι. Να αφήσει δηλαδή τον Μπρίγιοβιτς στην αρχή για ένα παιχνίδι, ξέρω εγώ αν είναι πιο ισορροπημένο, ναι. Και μετά να κάνει τη μαγιά εκεί και να περιμένει και να παίξει με Βιερίνη, αν είναι καλά με Μάκ και αυτά, στην κόντρα και να χτυπήσει τον πολύ παιχνίδι. Πολύ ωραία το λες, το σκεφτήκαμε κι εμείς αυτό. Όχι, να μην ξεκινήσει όμως το Μάκ. Ναι. Αλλά η φρεσκάδα που λες, αυτή τη στιγμή ο Βιερίνια και ο Μάκ. Γι' αυτό είναι το Μακ για μισή ώρα. Δεν λέω να ξεκινήσει για 90 λεπτά. Σαν την Κάτια Δανδουλά και 70 χρονών. Ένα καλό Μακ για μισή ώρα θα μπορούσε να είναι καταλυτικό. Για ένα μισάωρο. Να μπει μέσα για μισή ώρα. Μπορεί να ήταν καταλυτικό για να μπει. Το χάλι του το μαύρο έχει και ο ένα και ο άλλο. Δεν είναι καλά βιολογικά. Οπωσδήποτε. Το χάλι του στο μαύρο έχουν και οι δύο. Ο Βιερίνε θα ξεκινήσει τελικά. Από του δύο. Ποιο θα ξεκινήσει? Δεν έδωσε στίγμα. Γιατί στην προπόνηση που μα είχε πει ένα φίλο του Πάκου που παρακολούθησε την προπόνηση, τον δοκίμαζε το Μακ ω center for. Το οποίο σημαίνει ότι βασικώς δεν ξεκινάει για να τον δοκιμάσει στην προπόνηση ως center forward. Δεν ξεκινάει. Σημαίνει σε περιμένω πίσω να σε βάλω αλλαγή στο 60 αν χρειαστεί. Δεν τραβάει το παλικάρι. Yeah. Δεν μπορεί το παλικάρι. Ο Ολυμπιακός έχει Κούτρι, Φιγκέιρας σε άθλια κατάσταση. Ο Αλέφαντος Φιγκέιρας λέει... θα ξεκινήσει ή Ελ Αμπτελαουή. Ο Αλέφαντος μίλησε λέει με το Λεμόνι και του είπα βάλει τον Ομάρ. Γιατί λέει πολύ από εκεί σωστά, ναι. Θα μας κάνει λέει ο Πέλκας λέει κόσκινο. Ναι. Θα μας κάνει από εκεί. Ο Πέλκας πόσα θα παίξει εξτρέμ ο Πέλκας δηλαδή. Πού να πω να τον βάλει.
Δεν είναι ο Πέλκας. Ο Πέλκας δεν υπάρχει Πέλκας εξτρέμ για μένα. Σωστό. Δεν υπάρχει Πέλκας εξτρέμ. Πού τον βάλει. Ο Πέλκας είναι. Πού τον βάλει. Πρέπει να παίξει 4-4-2. Δεκάρι. 4-4-2. Δεκάρι. Ναι. Και να μπουκάρει και να βλέπει και να μπαίνει περιοχή. Σωστό. Ποιο θα παίξει τα πλάγια αν δεν παίξει ο Πέλκας. Ελείψη άλλων. Ελείψη άλλων. Ναι, Τζαλμά όπως και δίποτε. Δεξιά. Τζαλμά. Ναι. Και αριστερά. Και Βιερίνια αριστερά. Με το ανάποδο ποδάρι. Με το ανάποδο, γιατί ανέκαθεν ο Βιερίνια, αν θέλει το 1,5 εκατομμύριο που παίρνει να κάνει τη διαφορά, δεν θέλω να δω εγώ ξανά Βιερίνια δεξιχάφ. Εγώ θέλω το 1,5 εκατομμύριο να παίξει αριστερό εξτρέμ, να τριπλάρει τον αντίπαλο, να κλείσει προς τα μέσα, να κάνει γκολ, να δημιουργήσει ανακατοσούρα. Αν είναι να πάρω εγώ το Βιερίνια δεξί εξτρέμ, δεν έχει να προσφέρει κάτι παραπάνω. Σκοπός είναι να κάνει αυτό που έκανε όταν έπαιζε στον ΠΑΟΚ τότε, στο βαθμό που μπορεί τώρα, έτσι. Κάνει άση Τζίμιροτ πάνω στο Φορτούνι. Τσίμιροτ για λόγους είναι για μένα πιο ταχύς, ίσως και πιο ευέλικο το κορμί από τον Κάνιας. Είναι λίγο πιο Κάνιας, είναι λίγο πιο Τσίμιροτ, βάρη λοιπόν. Κορμί. Μαουρίτσιο Οχτάρι. Μαουρίτσιο Οχτάρι. Ναι. Μαουρίτσιο Οχτάρι. Άρα έχεις έξω τον Ελκαντούρι εσύ. 100%. Και προτιμάς τον με Μπέλκα, τίποτα Ελ Καντουρί. Προτιμάς τον Μπέλκα δεκάρι. Ή Μπέλκα ή Μπίσεσβαρ. Ή Μπίσεσβαρ. Γιατί Μπίσεσβαρ μπορεί να είναι και για τα στημένα τα χτυπήματα. Τσάλμα οπωσδήποτε δεξιά. Οπωσδήποτε. Και ο καθαρό μυαλό, δηλαδή κράτημα μπάλας που έχει ο Τσάλμα. Καθαρό μυαλό. Γυρνάει μαρκάρι. Μαρκάρι πίσω. Οπωσδήποτε. Ναι. Για αυτό το μάτς είναι, ναι. Δεν υπάρχει δηλαδή. Ναι. Φορ Πριόβιτς. Φορ Πριόβιτς. Κρέσπο ή Βαρέλα. Με τον Ζαμπράνο. Υπήρχε ένα θέμα. Βαρέλα. Κρέσπο ή Βαρέλα. Ο Ολυμπιακός περίμενε. Θα παίξει λογικά ο Ανσάρι Φαντ. Φορ. Ναι. Ναι. Είναι καλός ο Ανσάρι Φαντ κάτω. Ναι. Είναι καλός ο Ανσάρι Φαντ κάτω. Δηλαδή δυο αργά center back, δυο αργά center back θα τα ταλαιπωρήσει. Ναι, χαμηλά. Νομίζω ναι. Δύσκολο πάντως θα πάρει ρίσκο να βγάλει και το Βαρέλα. Δύσκολα να. Άρα Κρέσπο λες. Λόγω της ταχύτητας του Ανσάρι Φαντ τρίπλας και τα λοιπά. Χαμηλά είναι καλός. Ναι. Κρέσπο. Και εγώ αυτό λέω. Όχι Βαρέλα. Και Ζαμπράνο από εκεί. Δεξιά. Ζαμπράνο, και ο Μάτος δεξί μπακ με τον Ρέι τερματοφύλακα. Πολύ μεγάλη προσοχή. Τελικά με τι σχήμα θα κατεβεί ο Πάκο. Δεν ξέρουμε τίποτα. Τι θα κατεβάσει. Δεν ξέρω τώρα. Τι σύστημα. Ρεπόρτερ, η αλήθεια είναι ότι 4-3-3 θα κατέβει. Ναι. 4-3-3. Όχι 4-2-3-1. Μην βάλει κανένα Σαχόφ μέσα. Ναι. Για να παίξει ξύλο στα πρώτα λεπτά. Με τον Τζίμιροτ και τον Μαουρίτσιο. Τριάδα τέτοια. Τζαλμά και. Ποιο θα κάνει παιχνίδι. Ποιος, κανένας δεν κάνει. Θα καταστρέφουν και θα φεύγουν στην κόντρα. Θα καταστρέφουν και θα. Ποιος θα κάνει παιχνίδι. Την παλιά για μπροστά. Ποιος θα την πετάξει την παλιά. Μπορεί να βάλει το Μαουρίτσιο πιο μπροστά. Αντί για τον Ελκαντούρι. Την έχει την κάθετη ο Μαουρίτσιο. Ναι, καλός είναι. Έχει. Να. Είναι καλός την κάθετη. Μάλιστα. Έχει αδυναμίες και ο ΠΑΟΚ. Έχει αδυναμίες και ο ΠΑΟΚ. Αλλά αυτό το χάλι του Ολυμπιακού μέσω αμυντικά. Για μένα ο Πάουκ έχει ένα μειονέκτημα. Το γκολ είναι δώρο δηλαδή. Πάουκ, όχι, δεν ξέρω. Δεν μπορώ δηλαδή για αυτό το παιχνίδι. Το μόνο που θα έδινα τέτοιο είναι κάρτες. Μόνο κάρτες άπαιζα σε αυτό, τίποτα άλλο. Κάρτες. Ναι, over τις κάρτες. Over. Πόσες δίνει, 5,5, 6,5, όσες δώσει δεν ξέρω τι δίνει. Σοβαρά, θα πάω και να το δω μετά. Θα έπαιζα κόρτες και κάρτες και τέτοια. Ναι, κάρτες θα έπαιζα. Πόσο θα έπαιζε. Over 6,5 θα τις έπαιζα σίγουρα. Over 6,5 κάρτες. Πόσο δίνει αυτό τώρα. Στον ΠΑΠ παίζεται αυτό. Δεν ξέρω. Εγώ με ο ΠΑΠ δεν ασχολούμαι προσωπικά. Ναι. Θα βρω και θα το τσεκάρω πόσο το δίνει αυτό. Θα το. Over 6,5 λες τις κάρτες. Δεν ξέρω αν το δίνει τόσο. Μπορεί να είναι και παραπάνω. Και 7,5 δεν ξέρω. Ναι. Γιατί σαν ντέρμπι. Άλλα δύο μάτς που παίξαμε στο Σαββατοκύριακο. Σ' άκουσα Βασίλη λέει τη Δευτέρα με την τετράδα διπλό Μπεσίκτας, Άσο Μακάμπι και Ερυθρό και over. Το γάβρο πήραμε ένα 15άρικο. Σε ευχαριστούμε με ένα ευρώ λέει. Να σε καλά, ρε φίλε. Μπράβο. Ναι, ωραίο. Ε? Τι το θέλει. Κλείσει και κανένα. Να το δώσω στον αέρα. Μισό λεπτό. Πέτ κανίζα. Ασανσέρ. Πέτ κανίζα. Κλειδιά. 6-9-77. Α, σταθερό θε. Δεν το έχω. Δεν το έχω. Το κινητό έχω. Και τι τώρα το σταθερό. Συγγνώμη. Το σταθερό που αν το βρει τώρα. Αυτό θα αρέσει το ματζαβίνο θα τρώει τέτοια ώρα. Μπάκι τον κόκκινο και τον κάνει το τραπέζι. Πού ξέρω εγώ. Στο δώσω το. Το κινητό στο διάλειμμα τον πάρει τηλέφωνο. Κλειδιά. Κάρτες 6,5 και 1,70 βλέπω εδώ. Τι κάρτες? Over 6,5. 6,5 κάρτες. Δηλαδή 7 κάρτες και πάνω. 1,70. 10 κάρτες και πάνω. Δεν δίνει. Δεν δίνει. Εναλλακτικό στοίχημα στις κάρτες δεν δίνει. Καλά ρε φίλε. Κάτω από 6 κάρτες πόσο είναι. 2-0-8. Δεν μας συμφέρει. Καλά ναι. Είναι εμάς που θα το παίξει άντρε τις κάρτες αυτό. Εδώ. Μια σύραξη να γίνει μπορεί να ρίχνει να δείξει ο διαιτητής και 3-4 μαζεμένες. Ωραία. Ναι. Σωστό. Όχι. Ό,τι. Για τέτοιο παιχνίδι. Και με τη σημασία που έχει τη συγκεκριμένη περίοδο. Δεν μου λες. Τον Αλέφαντο που το έπαιξε η παραστάτη Σπαρτιάτης και να ξεσηκώσει τον κόσμο δείχνει δειλία. Δείχνει φόβο. Έτσι είπα.
Έρχεται ο Μαουρίτσιο Λεωνίκο, έρχεται. Α, να του κάνουμε Ολυμπιακάρα 40.000 κόσμο. Ήταν η επιτά. Αυτό είναι φόβο, δεν είναι φόβο. Εντάξει, είναι φόβο. Ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή έχει τη συνέστηση ότι δεν έχει από αλλού κάπου δεκανίκια φέτος. Ναι. Και ότι θα πρέπει αναγκαστικά με την αγωνιστική του εικόνα, αν θέλει να διεκδικήσει πρωτάθλημα, και με 50 αρίσκια διαιτησία να μπορέσει να πάρει το πρωτάθλημα. Οπότε είναι όλοι, το έχουν συνειδητοποιήσει αυτό. Και ο Αλέφατος και ο κάθε Ολυμπιακός έχουν συνειδητοποιήσει ότι φέτος πρέπει το πρωτάθλημα να το πάρουν αγωνιστικά. Οπότε θα το πάνε στο αγωνιστικό και με τον κόσμο και έτσι και αλλιώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Και στη δύναμη θα το πάνε. Και στη δύναμη. Και στην κλωτσιά θα το πάνε. Μπορεί, δεν ξέρω, μπορεί. Και αυτό. Και το μάτς αυτό θα πρέπει να κάνουμε την κριτική πάρα πολύ, να προσέξουμε. Εμείς που κάνουμε ρεπορτάζ και κρίνουμε τους αγώνες και τους διαιτητές, θα πρέπει να δούμε πάρα πολύ το κομμάτι το πειθαρχικό, το διαιτητή. Δηλαδή εκεί που θα πρέπει να χωρίσει το καρπούζι στη μέση, το πειθαρχικό στις κάρτες, στα φάουλ, όλα αυτά. Για μένα είναι, δηλαδή και για το θέμα του διαιτητή, θα είναι ένα πολύ μεγάλο δείγμα αυτό. Αυτή τη στιγμή, αυτό δηλαδή, είπε και ο Γιώργος Ογκούδας που βγήκε εδώ στο ραδιόφωνο. Ναι. Βέβαια. Εδώ θα δείξει ο καθένας πόσα πίδια βάζει ο σάκος. Ποιος ελέγχει την κατάσταση. Ένα δείγμα τουλάχιστον. Εντάξει. Γιατί η κατάσταση ακόμα δείχνει ότι είναι μπερδεμένη. Δεν έχει. Πήραμε τις ενώσεις. Δεν έχω δει εγώ σφυρίγματα πάντα. Πήραμε τις ενώσεις. Πήραμε τον πρόεδρο τις ενώσεις. Πήραμε. Τις πήραμε τις ενώσεις. Τις πήραμε, δεν τις πήραμε τις ενώσεις. Τα σφυρίγματα δεν το έχουν δείξει. Τα σφυρίγματα δεν το έχουν δείξει. Είναι μια μπερδεμένη. Για μένα ένα άλλο στοιχείο του παιχνιδιού είναι ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει παίξει κάποιο παιχνίδι υψηλών απαιτήσεων και υψηλής δυναμικότητας και να δούμε πώς θα ανταποκριθεί στο πρώτο ουσιαστικά παιχνίδι που έχει τη φετινή χρονιά με αυτές τις ανάγκες. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ έχει παίξει μέχρι τώρα ένα πρόγραμμα με 7 παιχνίδια, έχει παίξει σε συνθήκες στην Τούμπα, σε κρύες συνθήκες λόγω του κυκλισμένου του θυρών και ίσως δεν ξέρω άμα είναι τόσο ψημένος. Βρήκε εκτός έδρας πολύ κλειστές άμυνες. Μπράβο. Πραγματικά. Ναι. Με την ποδόσφαιρο πολλές ομάδες. Ο Ολυμπιακός είναι πιο ψημένος. Εκτός από το Λεβαδιακό. Ναι, ναι, ναι. Εκτός από το Λεβαδιακό τον έπαιξε αντιποδόσφαιρο ο Απόλλωνας. Ο Λεβαδιακός τον έπαιξε πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Ο Ολυμπιακός είναι πιο ψημένος σε παιχνίδια, δηλαδή έχει παίξει ντέρμπι στην ΑΕΚ. Έχει παίξει Champions League κάποια μεγάλα παιχνίδια. Έχει παίξει σε έδρες όπως η Ξάνθη. Σε δύσκολη έδρα όπως είναι η Ξάνθη. Έχει δηλαδή κάποια παιχνίδια που έχει ψηθεί σε πιο δύσκολες καταστάσεις. Ο ΠΑΟΚ είναι στην ουσία το πρώτο του μεγάλο τεστ και να δούμε πώς θα ανταποκριθεί. Να πω δύο κουβέντες ότι ο Ολυμπιακός, η ΠΑΕ Ολυμπιακός ζήτησε 20.000 ευρώ από το Μετρόπολης για να γίνει η αναμετάδοση του παιχνιδιού. Δεν ξέρω αν έχουν. Αυτό γίνει μια βεντέτα, δεν ξέρω τι γίνεται με αυτή την υπόθεση. Μια βεντέτα υπάρχει. Από πέρσι ζήτησε 10, πέρσι δεν θυμάμαι. Πέρσι ζήτησε 10.000, 20 πάνω. Και πέρσι ζήτησε 20.000 ευρώ και μάλιστα πέρσι και φέτος. Δεν ζήτησε από τα άλλα ραδιόφωνα της πόλεως χρήματα. Αυτό δικαιούται να το κάνει. Δεν ξέρω. Δηλαδή μια ομάδα να πει εσένα, αυτό το ραδιόφωνο ρε παιδί μου δεν το γουστάρω. Ναι. Να πληρώσει αδρά. Ναι. Και εσύ έλα εσύ ραδιόφωνο εδώ, το άλλο το άδωλο ραδιόφωνο παράδειγμα, ναι, ναι. Να κάνει τζάμπα μετάδοση. Αυτό δεν είναι αθέμητος ανταγωνισμός. Μπορεί αυτό το πράγμα δηλαδή. Μπορεί. Έχει το δικαίωμα δηλαδή. Ναι, μπορεί. Σε λέει δεν σε γουστάρω εσένα, ξέρω εγώ, στα ραδιόφωνο, δεν θέλω να πει. Με ενοχλεί. Με ενοχλεί. Άμα θες θα πληρώσει. Και γιατί με ενοχλεί. Γιατί σε ακούν πολύ. Ο άλλος δεν τον ακούει πολύ. Με ενοχλείς γιατί μου έχεις το Θωμαίδη. Με ενοχλείς γιατί μου έχεις τον Μπούζο. Με ενοχλεί γιατί μου έχεις τον Γρηγοριάδη. Με ενοχλεί γιατί έχεις τους Παοκάρχες. Με ενοχλεί γιατί μου βγάζεις τα άπλυτα στη φόρα ο Θωμαίδης. Εγώ τον πήρα σήμερα. Τους πήρα κάτω τηλέφωνο. Όταν το έμαθα δεν το ήξερα. Λέω να σας κάνω μια ερώτηση. Λέει ναι. Εμείς λέω έχουμε το. Πήρα τον Καραπαπά. Εκτός αέρα. Ναι. Λέω, με εμάς έχεις το πρόβλημα. Λέω ή έχεις και με όλους. Λέει με εσάς. Α, μάλλον μου λέει, κάτσε να ρωτήσω, μου λέει και να σε πάρω σε μισή ώρα. Τον παίρνω πάλι. Του λέω, θα μου απαντήσεις. Τον παίρνω. Ναι. Τον παίρνω τηλέφωνο και του λέω το εξής. Το Μετρόπολης είναι το πρόβλημα. Λέει, ναι, ρε φίλε, λέει. Μα έχετε το Θωμαίδη, έχετε εκεί τους παοξίδες και βρίζετε. Είχατε πέρσι έναν, λέει, πώς το λέγανε, ρε. Του Άρη, τον παλιό τον πρόεδρο. Α, το Μητρούδη. Ο Μητρούδης. Το Μητρούδη. Μου έβγαλε. Είπε μια χοντράδα για τον αυτό και οι αγωγές. Για τον Μαρινάκη έχει πει νομίζω, ναι. Ούτους άλλους δεν έχουν πρόβλημα. Γιατί δεν έχουν πρόβλημα? Γιατί οι άλλοι προφανώς πρώτον δεν ενοχλούν και δεύτερον δεν ακούγονται τόσο πολύ. Ο Ανδρώνης στο παιχνίδι Πανιώνιος Ολυμπιακός
στη Νέα Σμύρνη, ναι, στις ταμπέλες έπαιζε metrosport.gr. Είχε ταμπέλα το Μετρόπολης. Ναι. Από Αθήνα, από όλη την Ελλάδα, το Metrosport μπαίνουν και έχει ανέβει. Δηλαδή σιγά σιγά έχει ανέβει πολύ το Metrosport. Ναι. Το Μετρόπολης το ακούνε λόγω του διαδικτύου. Πώς το λένε αυτό? Πάντου σε όλο τον κόσμο μπορεί να ακούσει. Το τηλέφωνο και τα πάντα το ακούει. Οπότε τους ενοχλεί. Και ρωτάω εγώ, γιατί τα άλλα ραδιόφωνα δεν τα. Μου λέει, αυτό είναι το πρόβλημα. Έχουν πρόβλημα. Οπότε εδώ πέρα να πούμε ότι η αναμετάδοση το Μετρόπολης δεν ξέρω πώς θα την κάνει. Δεν θα την κάνει. Ή θα μπει κάποιος Ταλιμπάν μέσα. Ή θα μπει κάποιος Ταλιμπάν μέσα. Δηλαδή, εμένα ας πούμε, αν μου δώσουν λεφτά, πάω Ταλιμπάν. Μεταφιεσμένος, με ακουστικά και καρό αναμετάδοση. Με παίρνουν χαμπάρι, με κάνουν παόλο στο ξύλο, αλλά έχω πάρει τα και λεφτά. Και πού θα την κάνεις, ρε φίλε, τη μετάδοση? Α, πάω απέναντι από το. Πού θα πας? Απέναντι από τα επίσημα. Πού απέναντι, παντού κόσμο θα έχει. Απάκρι κόσμο θα έχει. Πόσε θα πάρει, θα έχει ακουστικά και θα βρω τρόπο, βρε. Εγώ στην τουαλέτα θα πάω κάπου, θα βρω τρόπο να πούμε. Δεν είναι έτσι. Τέλος πάντων, άμα με δώσουν εγώ, μπορεί να γίνω James Bond. Και το λέω και στον Αλέφα, το λέω, ρε Νικόλο, γιατί αυτό και τα λοιπά. Άμα Θωμαίδη θάνατο. Αυτά είναι ωραία πράγματα. Αυτά είναι ωραίε κόντρε. Αυτέ είναι ωραίε μανούρε. Κατάλαβε τι γίνεται, ωραίε μανούρε. Εγώ θα έκανα την άλλη μαγιανά. Τι μαγιά θα έκανε? Λοιπόν, θα πήγαινα εγώ εκεί σαν Μετρόπολη. Ναι. Θα βάζα Ραπτόπουλο με Αλέφαντο. Θα πω αυτού εδώ του δέχεστε να κάνω τη μετάδοση. Θα πρότεινα. Εγώ πρότεινα. Θέλετε να μπω εγώ? Μαζί με τον Ακελό και Αλέφαντο σχολιασμό. Το κάνω ουδέτερη αυτή. Εγώ ναι, το κάνω ουδέτερη. Τι αυτή ο Αλέφαντο? Όχι, λέει, εσύ Θεσσαλονίκη είσαι, λέει. Πρέπει ο Ολυμπιακό να πάρει το μάτ. Φοβάστε ρε που είστε, φοβάστε. Δεν θα ήταν αντικειμενικό, δηλαδή ο Κυρνίκο. Ο Κυρνίκο δεν θα ήταν αντικειμενικός. Μα έκανε, ξεσηκώθηκε. Σηκώθηκε απάνω, φώνασε 40.000 κόσμο και άλλοι 10.000 από έξω. Αν σου λέω, άμα το χάσουμε το μάτσο αυτό, πάει το πρωτάθλημα. Άμα του πάρει ο Πάοκ, μετά μένει ο. Κοίτα, πάει, δεν το λες ποτέ. Πάει 7 βαθμούς, πάει, ναι, καθάρισε. Μετά μένει για δύο άλογα, μάλλον. Μετά πάει η ΑΕΚ. Ο Πάοκ έχει διπλό ρόλο να πάει στο Καραϊσκάκι. Γιατί έχει διπλό ρόλο? Γιατί την ΑΕΚ τη δέρνεις πιο εύκολα. Δηλαδή αν πλακωθείς με την ΑΕΚ τη δέρνεις πιο εύκολα, τη βάζεις κάτω. Τον Ολυμπιακό που είναι χρόνια στο κουρμπέτι, χρόνια στο παρασκήνιο, χρόνια στη διαιτησία, χρόνια με καλές ομάδες, άμα τον βγάλεις έξω, πιο εύκολα τη δέρνεις την ΑΕΚ. Είναι διπλός ο ρόλος του ΠΑΟΚ. Μα σίγουρα θες, αν έχεις, ναι, να ανταγωνιστείς με κάποιον για το πρωτάθλημα, εννοείται ότι προτιμάς την ΑΕΚ για. Άμα, γιατί ο άλλος είναι 20 χρόνια πρωταθλητής, είτε έτσι είτε αλλιώς. Άμα πάει ο Ολυμπιακός με ΠΑΟΚ στην κόντρα, θα το πάρει ο Ολυμπιακός. Στο λέω εγώ, αν το ξέρεις. Εάν πάει ο ΠΑΟΚ κόντρα με την ΑΕΚ, θα το πάρει ο ΠΑΟΚ. Αυτό βλέπω εγώ. Αν πάει κόντρα ο ΠΑΟΚ με τον Παναθηναϊκό, θα το πάρει ο ΠΑΟΚ. Αν βγει ο Ολυμπιακός από τη μέση, πιο εύκολα μπορεί να το πάρει ο ΠΑΟΚ. Πάει μετά στη Λεωφόρο ο Ολυμπιακός. Ποιος μου λέει εμένα ότι δεν χάσει και άλλους δύο βαθμούς ή άλλους τρεις? Μετά πάει στη Λεωφόρο. Εγώ σου λέω φέρνει ισοπαλία με τον ΠΑΟΚ και χάνει και χάνει τον Παναθηναϊκό. Εγώ δεν σου λέω ότι θα τον πάρει ο ΠΑΟΚ. Ισοπαλία και ήττα. Το χασέ. Ε? Πάει 10 πίσω. Καθάρισες. Πας. Ναι, τελείωσες. Ναι, ναι. Γι' αυτό Αλέφαντος του βγήκε Μασέλα σήμερα και φώναζε Σπαρτιάτες και Λακεδαιμόνοι και σου λέει Ασύρι, ξέρω εγώ. Εγώ τον τσίγκλησα από κάτω, με λέγανε από το ακουστικό. Τσίγκλατον, τσίγκλατον. Γιατί, από τη ροή. Πρόσεχε, λέει τσίγκλατον, λέει κάτω να λέει, να σηκωθεί απάνω. Εγώ λέω λίγο τον γκάζι. Δεν χρειάζεται, αυτός έχει πόσα άλογα, είναι πολύστροφος. Απατήσω λίγο τον γκάζι, λέω τον ξεσηκώσω. Έρχεται, του λέω, Μαουαρίτσιο. Α, ποιο Μαουαρίτσιο, έρχεται, του λέω. Ραυτόπουλο, επειδή λοιπόν δεν βάζει μυαλό και εσύ. Και δεν καταλαβαίνεις, δεν καταλαβαίνεις. Έχεις πρόβλημα από τα βάρη που κάνεις. Γέμισε το μυαλό σου εδώ. Δεν έφυγε, βλέπεις το μυαλό μένα. Εσύ είναι πεταμένο. Πας, το χάσες το μυαλό. Δεν αυτά που λες ρε. Γάμο, κοίτα το κεφάλι σου. Το κεφάλι σου είναι παλιά η φωτογραφία. Το κεφάλι σου είναι σαν πίθωνας είσαι. Πίθωνας, εδώ κοίτα. Ο Χαμά! Έλεγε χτες ο Ζουγανέλης ποιο είναι πιο επικίνδυνο βίντεο. Πίθωνας ή ο Μπόας. Τι έχει το κεφάλι σου μέσα ρε. Σκατά, κύριε. Σαν πίθωνας λέει είσαι, λέει. Απ' τα βάρη που κάνεις, λέει. Τελείωσε αυτό, λέει. Μην κάνεις βάρη. Στο έχω πει χιλιάδες φορές. Ωχ, ρε τι γέλιο ρε. Αυτή η ζωή τι γέλιο έχει ρε φίλε.
Λοιπόν, είναι μια παρέα 5 ατόμων και θέλουν να έρθουν την Κυριακή στη Μαρμίτα, ο 9-23. Να έρθουν. Καλώς να ορίσουν, αλλά να πρέπει νωρίς. Να έρθει, παιδιά, πολύ νωρίς ο κόσμος. Έχουμε τρομερή ζήτηση για αυτό το παιχνίδι. Γραπτόπουλε, παραλίγο να του φύγει μασέλα σήμερα του Αλέφαντου. Πολύ πάθος ο παππούλης. Κοίτα να πάει να κοιτάξει την πίεσή του, γιατί μάλλον έτσι όπως πάει δεν το γλιτώνει. Ναι. Στο καφέ, όχι στην τηλεόραση. Μετά μπορεί να έρθουν και στην τηλεόραση. Τους κληρώσουμε. Ο Αλέφαντος, φίλε, έχει 12 πίεση με 8. Αλάτι δεν τρώει, θα σου πω τι κάνει. Έχει να φάει κρέας 20 χρόνια. Τρώει μόνο ψάρια και φασόλια και κάτι τέτοια πράγματα. Τζάχαρη δεν τρώει, καφέ δεν πίνει. Λέω, Νίκο, γιατί δεν πίνεις καφέ? Μου λέει, καλά, ρε, με τέτοια τρέλα, λέει, να πιω και καφέ, λέει. Τελείωσε. Τελείωσα, λέει. Πάει, μετά θα τρέμω, λέει. Και φυσικά δεν πίνει αλκοόλ, γκαζόζες, πορτοκαλάδες, τίποτα, κοκακόλες. Παλιά, λέει, έπινα πολύ κοκακόλα και έτρωγα ψωμιά, γι' αυτό ήμουν, λέει, πιο χοντρός. Πάντα στεγνός ήταν ο Αλέφαντος. Δεν ήταν στεγνός. Όχι, ναι. Σαν γορίλας ήταν. Δεν ήταν τόσο στεγνός. Τώρα είναι καλύτερα από ό,τι ήταν πριν 30 χρόνια. Λοιπόν, ο Αλέφαντος, λοιπόν, δείχνει ουσιαστικά ότι ο Ολυμπιακός σας φοβάται. Και εσείς πάτε και κάνετε, ξεσηκώματα. Ο Ολυμπιακός είναι εύκολος. Αρκεί να του δώσετε λίγο χώρο. Θα μιλήσουμε για μπάλα στο επόμενο μισάωρο. Διάλειμμα. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Μεγάλος διαγωνισμός στο Μετρόπολης 95,5 σε συνεργασία με τη Volton. Δωρεάν ρεύμα για έναν ολόκληρο χρόνο. Να σου δίνουν τη δυνατότητα να έχεις δωρεάν ρεύμα για ένα χρόνο είναι ανεπανάληπτη προσφορά. Είναι η καλύτερη προσφορά του Μετρόπολης, εντάξει. Ναι, και να σου πω κάτι. Και της Βόλτον, φυσικά. Γεια σας. Γεια σας. Εστίρ στο μικρό. Ναι, Βόλτον. Βόλτον, μπράβο, είπε ο συστηματικός, συγχαρητήρια, κερδίσατε. Έλα, Δημήτρη. Μάλλον θα έρθει. Καλημέρα, Βόλτον, λοιπόν, κύριε Βόλτον. Γεια σου. Καλημέρα, Γιώργο Μανολόπουλε. Βόλτον. Νομίζω είναι τυχερή σου μέρα σήμερα. Φτάνει να μας πεις κάτι που περιμένουμε να μας πεις. Βόλτον, φυσικά. Η λήψη των συμμετοχών συνεχίζεται σε όλη τη διάρκεια του διαγωνισμού. Παράλληλα, συντονίσουμε το Μετρόπολης 95.5 στις 9 και 4, 12 και 4, 3 και 4. Μόλις ακούσεις το όνομά σου, κάλεσε στο 2310-909090. Μέσα στα επόμενα 30 λεπτά, πες το συνθηματικό Βόλτον στον αέρα και κέρδισε. Και μην ξεχνάς, και μόνο η συμμετοχή σου κερδίζει. Δώρο για όλους, ένας μήνας ηλεκτρικής ενέργειας. Powered by Volton. Ρεύμα εμπιστοσύνης. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να ακούσουμε ένα απόσπασμα δανταϊστικής ποίησης. Απλώθηκε σκοτάδι στο λαμπρό ήλιο. Βούτυρο η μαργαρίνη γύρω-γύρω. Κόκκινα περιστέρια 24 καρατίων τυποποιήθηκαν από 110 καροτσάκια. Τραλαλά, λαλαλά, λαλαλά. Τώρα θαυμάστε τα υγιεινά γαλάζια μάτια του ξυπνητηριού. Κάπου θα βρείτε έναν έφηβο σκόρο που φτερουγίζει στη βιβλιοθήκη. Και τόσο κούφια διπλοέκλασε, ώστε ξεδίψασαν σκυλάκια δαλματίας. Σου φαίνεται παράλογο αυτό το ποίημα? Αλλά δεν σου φαίνεται παράλογο να ακούς ξανά και ξανά το ίδιο ποιηματάκι και τις ίδιες προσφορές delivery? Deliveras.gr. Βρες τώρα άπειρες, λαχταριστές, χορταστικές, αποκλειστικές, super duper προσφορές για online delivery στο πανεύχριστο υπερταχύτατο app του Delivera, χωρίς να παραλογίζεσαι. Πεινάς? Deliveras. Μετρόπολης 95,5. Είσαι πάντα με τους πρώτους. Είσαι στην κορυφή. Όλο το κόλπο είναι να δώσεις χώρο στον Ολυμπιακό. Να έχεις τρία χαφ και να φεύγεις αντεπίθεση. Θα μου πεις τώρα, έχω τον Πρίγιοβιτς. Ναι, ο Πρίγιοβιτς, αν πάρει την πρώτη πάσα, πλάτη, μπορεί να την κρατήσει όπως την κράταγε παλιά ο Βρίζας, δεν του την έπαιρνες. Να προστατέψει την μπάλα και να τη σπάσει. Να τη σπάσει, ναι. Να φύγουν τρεις, τέταρτος αυτός, η τελευταία πάσα την πάρει αυτός. Αυτό είναι το κόλπο. Αυτό είναι το κόλπο. Και φυσικά θα διαλέξει να βγαίνει ο ένας ο μπακ, που είναι ο Μάτος, και θα έχει ένα χαμάλι από πίσω να τον καλύπτει, το Μάτο. Ο Μάτος είπε σε ένα φίλο μου ρεπόρτερ, εύκολα μπορώ διαγώνια
στις επελάσεις που γίνονται από την αντίθετη πλευρά να κάνω γκολ γιατί είναι κοντός ο αριστερός μπακ τους, λέει, ο Κούτρης. Ναι. Θέλω να την κάνω, λέει την αυτή. Εγώ μπάτω σκόρερ. Ο Μάτος θέλει πολύ μεγάλη προσοχή να τον κάνουν φροντιστήριο του συγκεκριμένο το παιχνίδι. Για τις κάρτες. Γιατί αγκονίδι τύπου ΑΕΚ τελικό και τέτοια εκεί δεν έχει. Ναι, σωστό. Εκεί δεν ας τη χαρίζει. Άκου λέει. Ναι, θέλει φροντιστήριο να τον πιάσουν τον Μάτος επειδή είναι νευρικός. Να τον πούνε κοίτα να δεις εκεί πέρα. Θα κάνεις το κορό εδώ ή διαμαρτυρίες όχι τέτοια. Παίξε την παλίτσα σου που είσαι παιχταράς και κοίτα μόνο το χορτάρι. Μην ασχοληθείς με διαιτητές και με αγωνίες και με χτυπήματα τέτοια. Προβλήματα, τα προβλήματα του ΠΑΟΚ για μένα είναι δύο. Το ένα είναι ότι και ο Κάτσε και ο Γκάνιας για διαφορετικούς λόγους ο καθένας είναι out από φόρμα. Να πιάσει ο ένας χαμηλά και να εξαφανίσει το Φορτούνι. Εύκολα έτσι όπως είναι ο Φορτούνης κολλητά ένας Κάτσε σε φόρμα ή ένας Γκάνιας σε καλή κατάσταση τον εξαφανίζουν. Ο Γκάνιας όμως είναι σαν το συγκαμμένο. Και ο Κάτσε τον έχουν διαλύσει, τον έχουν βγάλει εκτός ρυθμού το παιδί. Δεν φταίει αυτός. Ο Κάτσε είναι ένας παίκτης ειδικών ρόλων που μπορεί να εξαφανίσει το δεκάρι του αντιπάλου χαμηλά. Ναι. Να κάνει δηλαδή τις επελάσεις, τις κάθετες που μπαίνει κτλ. Ή σε κάποια αντεπίθεση, μην του φύγει στον ανοιχτό χώρο. Μήπως ανοιχτή άμυνα του ΠΑΟΚ να είναι κοντά στο Φορτούνι. Ένα είναι αυτό. Τι δεν έχει καθαρό αιμοκόφτη σε φόρμα. Και το άλλο είναι. Στην τεράστια δυναμία του Ολυμπιακού στα πλάγια μπακ, γι' αυτό δεν φωνάζει ο Λέφαντος στο λεμονί, βάλει τον Νομάρ και όχι τον Φιγκέιρας. Ότι εκεί ο ΠΑΟΚ έχει μόνον το Λιμιό σε καλή κατάσταση που είναι αναπληρωματικός. Το Μπέλκα που δεν είναι όπως είπαμε και συμφωνώ και δεν το έχω πει τώρα. Εξτρέμ. Δεν πρέπει να παίξει εξτρέμ ο Μπέλκας. Και έχει τους καθαρούς εξτρέμ Μακ και Βιερίνια που μπορεί να παίξουν και δεύτερα φορ. Σε κακή μοίρα, σε κακή ταχύτητα, σε κακή γενική αντοχή. Σε κακή έκρηξη, σε κακή έναν μέναν. Ο Βιερίνια δεν πάει στο ένα μέναν. Γιατί δεν πάει στο ένα μέναν? Γιατί δεν πιστεύει στην έκρηξή του. Άμα ήταν θα πήγαινε, δεν είναι βλάκας. Αυτό. Ναι, ρε φίλε, αλλά 1,5 εκατομμύριο εγώ δεν τον θέλω. Το θέλω στο Καραϊσκάκι να μου πάρει ναι. από τα δεξιά. Όχι, να μου βγαίνει selfie. Τον ναι. Φιγκέρα ή τον Ομάρο, ποιο θα είναι. Να με κάνει το σπάσιμο μέσα, να δει περιοχή, να σουτάρει, να πασάρει. Εδώ τον θέλω, για. Το Βιερίνια, τι να τον κάνω, τι να τον θέλω. Με τον Πανετολικό εντός στην Τούμπα τον θέλω το Βιερίνια. Και εκεί δεν τραβάει. Σε αυτά τα μας θέλω. Μα το Βιερίνια. Και εκεί δεν τραβάει. Και Τζαλμά από δεξιά δεν βγαίνει για μένα για αυτό το παιχνίδι. Σε αυτό το μάτς, ε. Δεν βγαίνει. Σε αυτό το μάτς. Είναι ο πιο έτοιμος παίχτης, πιο πολυσύνθετος και. Δεν βγαίνει. Δεν και βγαίνει. Και μαρκαδόρος καλός. Ναι. Μπορεί να σου έρθει 70 μέτρα πίσω και να μπει τρίτο στο περωμάτο. Και να ξεκινάς την επίθεση από πάρα πολύ πίσω με αυτόν. Ναι, είναι πάρα πολύ καλός. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να προσέξει ο τα μαρκαρίσματα. Ό,τι είναι να ο Τζάλμα, συμφωνώ μαζί σου. Συμφωνώ μαζί σου. Ό,τι είναι να κάνει ο ΠΑΟΚ θα το κάνει από τα δεξιά σε αυτό το παιχνίδι. Αυτό βλέπω εγώ. Ναι. Γιατί από τα αριστερά ούτε ο Λέοβας με πείθει με τα ανεβάσματά του, ούτε ο Βιερίνη είναι σε καλή κατάσταση. Ενώ δεξιά με Μάτος, Τζάλμα, να συνδυαστούν αυτοί οι δύο παίκτες, μπορεί να κάνει και να δημιουργήσει ρήγματα από εκεί. Και με τον Κούτρι, με τις αδυναμίες που έχει στο μαρκάρισμα. Άλλα θέματα. Άλλα θέματα. Περιμένεις τραμπούκο. Από τι πράγμα? Φασαρί, αυτό, τσαμπουκά. Σαν ένα παιχνίδι. Ναι. Ναι, περιμένω. Αυτό που είδαμε τον Αλέφαντο σήμερα, περιμένω. Και πρέπει να πάει πολύ διαβασμένο. Για μένα οι 6,5 κάρτες είναι καλό ποντάρισμα ίσως στο Βεράκι. Στο κουμάρι, ναι. Να γίνει ο πρέπει να είναι πολύ προσεκτικό σε αυτό το τσαμπουκαλίκι που μπορεί να φάει. Να προκαλέσουν και να βγουν κάρτες. Αυτό. Να τις μοιράσει αλλιώς. Αυτό. Και μετά να λέμε, καλά, εμείς πήραμε τις ενώσεις. Πού είναι τώρα οι ενώσεις? Να έχουμε θέματα. Ναι. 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 Αυτό έχω την αίσθηση ότι αν πάει εκεί, στο πειθαρχικό θα ευνοηθεί ο Ολυμπιακός. Έχω αυτή την αίσθηση. Άρα δεν πρέπει. Αν πάει στο πειθαρχικό, ναι. Δεν πρέπει ο ΠΑΟΚ να. Είναι και η έδρα, είναι το ΑΟΥ. Δεν πρέπει να παρασυρθεί. Έτσι. Και να φάει καμιά κάρτα και τέτοια. Ναι. Όπως και την αντίπαλη, κάποια αντίπαλη ομάδα που έρχεται συνήθως σε μια τούμπα γεμάτη κτλ. Δεν τη συμφέρει να πάει στη φασαρία, να ξεσηκωθεί το γήπεδο, εκεί και να γίνει κατάσταση. Ναι. Ναι. Πάντα αυτό συμφέρει το γηπεδούχο, η φασαρία, την καυτή την έδρα και δεν συμφέρει το φιλοξενούμενο. Γιατί και το κλίμα συμπαρασύρει πολλές φορές και του διαιτητή. Πάντως φαίνεται ότι ο Ολυμπιακός θα το πάει στο τζαμπουκά και στη δύναμη γιατί μειονεκτεί αγωνιστικά. Μειονεκτεί αγωνιστικά. Εντάξει, δεν λέω ότι ο ΠΑΟΚ είναι η ομαδάρα, μειονεκτή Ολυμπιακός. Μειονεκτή Ολυμπιακός. Εντάξει, έχει δείξει ο Ολυμπιακός χτυπητές αδυναμίες. Πάρα πολλές αδυναμίες. Τώρα βρήκε το εννιάρι του και το δεκάρι του. Με προτροπή Αλέφαντου, με σχόλια Ραπτόπουλου, με κριτικές. Καλά, με τον λέγαμε πόσο καιρό για που να Σαριφάρ, που να Σαριφάρ. Να το Σαριφάρ, δεν θα μου πει τώρα γιατί να παίξει με τον ΠΑΟΚ και να βάλει τον γκολ. Εντάξει.
Λοιπόν, μηνύματα. Μανώλης Αναστασιάδης προς Μετρόπολης. Ο ΠΑΟΚ αν περιμένει την έβαψε, δεν θα αντέξει. Και μετά δύο ζωή, μέγα λάθος να πάμε αμυντικά. Είναι τρικυμία αυτή. Άκου, δεν λέμε να. Άκου. Υπάρχουνε. Θα σου πω, θα σου κάνω μάθημα. Ωραίο, Αναστασία. Όταν λέω αμήνομαι, αλλά φεύγω όταν πάρω την μπάλα. Όταν αμήνομαι και πετάω την μπάλα στον αντίπαλο, πάει να πει ότι έχω πρόβλημα. Θα το φάω τον γκολ. Ποτέ δεν είμαι της άποψης να αμυνθώ. Όχι, δεν χωρίς λέμε, να φύγω. Δεν αμήνομαι, δεν το εννοούμε ότι αμήνεται ο ΠΑΟΚ στην περιοχή του μέσα να και του κλείνεται. Να του δώσει μέτρα και αμήνεται, να φύγει στο χώρο. Από το χώρο του κέντρου στα δύο τέταρτα του γηπέδου, έτσι. Ασφυκτικό pressing στα χαφ του Ολυμπιακού και στα back με το που περνάνε το μισό του γηπέδου. Αυτό σημαίνει παίζω και περιμένω τον αντίπαλο. Όχι τον περιμένω με στην περιοχή μου και περιμένω πότε θα συμβεί το μοιραίο. Και όταν πάρω την μπάλα την ξαναδίνω στον αντίπαλο. Στα δύο τέταρτα του γηπέδου, πίεση ασφυκτική στην πρώτη παλιά που θα περάσει στο κέντρο του Ολυμπιακού. Παιδιά, αυτό το έργο ο Λουτσέσκο το έχει παίξει στην ΑΕΚ. Ξέρει να το παίξει. Στην Ξάνθη. Ξέρει να το παίξει αυτό. Το έχει παίξει στην Ξάνθη αυτό το έργο. Το κατακτητικό δεν έχει δείξει ακόμα. Αυτό είναι πιο εύκολο μάτς για τον Λουτσέσκο να το πάρει από ότι τα μάτς τα κατακτητικά. Στα κατακτητικά μάτς και με την Έστερσον και με τα υπόλοιπα δυσκολεύτηκε ο ΠΑΟΚ. Γιατί ο Λουτσέσκου έμαθε την κλοπή και τον κλεφτοπόλεμο. Το φεύγω στην κόντρα με την Ξάνθη. Άραγε, που λέει ο φίλος μου ο Μάρκος. Στην Τούμπα θα ήταν πιο δύσκολο να το διαχειριστεί το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός άμα ήταν προπονητής. Αυτό αντίστοιχα, ο συγκεκριμένος προπονητής. Ναι. Ωραίες αναλύσεις κάνουμε. Ναι. Τι άλλο να πούμε. Λοιπόν, 9.55 και ενώ μήνυμα 54.340. Τι έχουμε άλλο, για πες μου. Πάντως με έκανε εντύπωση πριν που πρόσεξα, γιατί το παιχνίδι ήταν στο 1.80 και πήγε στο 2 ο Άσος του Ολυμπιακού. Ανέβηκε. Βέβαια θα ανέβει. Τώρα... Όπως κατέβηκε το διπλό του Ατρόμητου. Από 11, από 11 πήγε στο 8.5. Καλά, εντάξει, αυτό είναι, δεν είναι κάτι. Στην ΑΕΚ Ατρόμητος, στο εξωτερικό. Ναι. Τι. Εντάξει, τώρα το 11 να γίνει 8.5-9 δεν είναι κάτι, αλλά το 1.80 να γίνει 2, ποσοστιαία άμα το δεις, είναι διαφορά σημαντική. Ναι, παίζουν και πληροφορίες πως θα παίξει ο διαιτητής, τι γίνεται, το 50-50 του διαιτητή ανεβάζει τον Άσο. Πολλά παίζουν. Πάμε ένα άλλο κομμάτι πριν να αφήσουμε το ντέρμπι. Στις στημένες φάσεις, τι γίνεται. Στις στημένες φάσεις. Το αέρας. Στον αέρα, φάσεις. Στον αέρα. Για μένα είναι ισορροπημένοι οι δύο ομάδες αυτό το θέμα. Είναι ισορροπημένες. Ναι. Βάσει σωματοδομών που έχουν τους ποδοσφαιριστές τους είναι ισορροπημένες. Ο ΠΑΟΚ τρώει στον κάποιος... αέρα. Δεν πλεονεκτεί. Έχει φάει δηλαδή... στον αέρα πολύ πράγμα με τον Κρέσπο. Έχει φάει πολύ πράγμα στον αέρα. Στημένα... Με Κρέσπο Βαρέλα. Έχει φάει πολύ πράγμα στον αέρα ο ΠΑΟΚ. Με το Λέοβας που δεν πηδάει. Πιο πολύ πηδάει ο Μάτος. Τα χαφ, αν δεν παίξει ο Σάκοφ, είναι κοντή. Ναι. Έχουν ένα θέμα με το Μπόι, να πούμε. Κοίτα, και τα στημένα πολλές φορές παίρνουν όθηση και από την έδρα τα στημένα χτυπήματα. Ναι. Πάντα δηλαδή έχει ένα πλονέκτημα ο γηπεδούχος λόγω και της έδρας με τα στημένα χτυπήματα. Σμπρώχνει δηλαδή η έδρα το κόρνερ, το φάουλ σε καλή θέση. Σμπρώχνεται ψυχολογικά και από την έδρα. Έτσι. Από εκεί και πέρα, μέχρι τώρα τα στατιστικά δεν έχουν δείξει ότι οι ομάδες έχουν. Καταράγουν αισθητικά διαφορές στα στημένα. Δεν έχουν στα στημένα, λέω. Όχι. Ο καένα σε πάνω. Ισορροπημένα νομίζω είναι. Ναι. Πόσα έχουν βάλει. Δεν τα έχω αυτά μπροστά μου. Δεν τα έχω κι εγώ μπροστά μου, ναι. Δεν τα έχω κι εγώ μπροστά μου. Άλλο, έχουμε Ευρώπη τίποτα. Τρίχες δεν έχει τίποτα. Ό,τι ήταν το υπόλοιπο. Έχει τότε να μιλήσει με Λίβερπουλ. Αυτό μόνο. Ναι. Δεν βλέπετε. Κάποιο άλλο. Καλά αυτό. Δεν βλέπετε τώρα, εντάξει. Δεν βλέπετε. Τώρα μετά η ΑΕΚ τη Δευτέρα παίζει. Ναι. Δεν ξέρω Παναθηναϊκός πότε παίζει ο Παναθηναϊκός, Κυριακή ή ποιος ασχολείται με τον Παναθηναϊκό. Ποιος ασχολείται με τον Παναθηναϊκό. Κανείς δεν ασχολείται με τον Παναθηναϊκό. Αυτή είναι η αλήθεια. Ούτε η ίδια η Παναθηναϊκή. Έκανε μια νίκη σωτηρίας με τη Λάρισα, σώθηκε. Εμείς άλλη μια εβδομάδα υπομονή. Εσείς τι κάνετε. Ξεκινήσουν και τα δικά μας τα βλαστάρια. Νάπολη, Ίντερ και Βαλένθια Σεβίλια αξίζουν τον κόπο. Ναι, καλά παιχνίδια. Νάπολη Ίντερ. Νάπολη Ίντερ είναι βέβαια. Νάπολη Ίντερ μεγάλο παιχνίδι. Θα σπάσει αυτό. Εγώ θέλω να το πάρει Νάπολη στην Ιταλία. Η Νάπολη είναι πόσα μάτς έχει, όλα νίκες. Νομίζω όλα νίκες, ναι. Κάποια στιγμή θα σπάσει. Ωραίο σπάσιμο θα γίνει εδώ. Ένα χι ωραίο. Εντάξει, και η Ίντερ φέτος είναι δυνατή. Είναι καλή η Ίντερ. Είναι βέβαια. Η Μίλαν είναι χάλια. Η Μίλαν θέλει για μένα, επειδή ήρθαν καμιά δεκαπενταριά παίχτες να πούμε, η Μίλαν του χρόνου θα δείξει. Και θέλει προπονητή η Μίλαν. Πρέπει να φέρει πίσω τον Αντζελότη και να κάνει πρωταθλητισμό μου. Γιατί μετά θα κάνει πρωταθλητισμό, πιστεύω η Μίλαν. Την ΑΕΚ πώς τη βλέπεις, Ευρώπη, Ελλάδα, κύπελο.
Η ΑΕΚ είπαμε, και δεν το λέμε τώρα, το είπαμε πριν κάνα μήνα, ότι η ΑΕΚ δεν έχει το απαραίτητο βάθος για να μπορέσει να βάλει δύο καρπούζια σε μια μασχάλη. Δεν έχει το απαιτούμενο βάθος σε συγκεκριμένες θέσεις, ναι, βασικές. Θα πρέπει η ΑΕΚ, για μένα, θα διεκδικήσει με ουσιαστικές ελπίδες το πρωτάθλημα αν κρατηθεί μέχρι το Γενάρη. Αν κρατηθεί στον έναν, δύο-τρεις πόντους από την κορυφή. Και ο Τσιγκουναράς βάλει το χέρι στη τσέπη. Έτσι. Αν κρατηθεί η ΑΕΚ εκεί στον έναν-δύο πόντους με την κορυφή μέχρι το Γενάρη. Και άμα το Γενάρη ο Τσιγκουναράς στην ώρα για σπορ και στα site της ΑΕΚ κοζάρει καμιά φαγάνα, την έχετε κάτσει τη βάρκα, αγαπούμε. Καλά, εννοείται ότι. Και πάει να πει ότι. Εάν δούμε να πάει ο ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ και το Γενάρη να κοζάρει φαγάνα, πώς το λένε, ετοιμάστε, βάψτε το Λευκό Πύργο, παίρτε τον Δήμαρχο να πούμε, ετοιμάστε τον για τα προεόρτια. Ναι. Ο ΠΑΟΚ θα είναι πρωταθλητής το 2018. Και η ΑΕΚ πρέπει, μέχρι, το έργο, να πούμε, ναι, η ΑΕΚ πρέπει πολύ γρήγορα να φορμάρει το φάντασμα του Αραούχο, έτσι. Συγκεκριμένο, ναι, είναι φάντασμα. Αυτός πρέπει να πίνει αλκοόλ πάλι. Είναι φάντασμα, δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν έχει καμία σχέση με τον Αραούχο που είδαμε πέρυσι. Ναι, σε, ναι, έκρηξη θες. Είδα μια φάση που πήγε να βγει στην κόντρα με τη Μίλαν, που θα έφευγε μόνος, μπουρδουκλώθηκε εκεί, τι έκανε, και τον περάσαν τρεις αυτό, το φτάσανε. Βρωμοκόπησε ουίσκι η περίπτωση. Ναι, ναι. Βρωμοκόπησε Τζακ Ντάνιελ. Δεν ξέρω τι γίνεται με τον Αραούχο, είναι θέμα. Έχω μάθει εγώ από Αθήνα. Με το Μάνταλο πρέπει να τελειώνει αυτή η ιστορία με το Εξτρέμ. Ναι, να τελειώνει αυτή η ιστορία. Θα πάθει φλάση. Να τελειώνει αυτή η ιστορία. Δεν το έχει το παιδί. Δεν μπορεί να παίξει Εξτρέμ ο Μάνταλος. Είναι καθαρό δεκάρι. Αυτό που λέμε και για τον Μπέλκα. Όταν είσαι δεκάρι, είσαι δεκάρι. Δεν μπορεί να πας στη γραμμή. Λέγαμε για τον Ουάρντα παράδειγμα ότι ο παίκτης δεν είναι για δεκάρι, είναι στο για γραμμή. Μάζ με τη Λαμία, ναι, αν το παρατήρησες, είδα μια κίνηση η οποία μου κάνει εντύπωση. Θα μου πεις, ήταν ο αντίπαλος κατά κάποιον τρόπο μέτριος. Θα μου πεις, ο αντίπαλος δεν είχε ταχύτητα όταν έπαιρνε την μπάλα. Θα μου πεις, ο αντίπαλος είχε προδιαγραμμένη, συγγνώμη, τη μοίρα του. Ο Πέλκας στο 80% του χρόνου που έπαιξε στο ματς ΠΑΟΚ Λαμία την έβγαλε 5 μέτρα κοντά στον Ελκαντούρη και 5 μέτρα κοντά στον Πρίγιοβιτς. Έγινε κατά συνθήκη δεύτερο center for, παίζοντας το ρόλο του fullback ο Λέοβατς. Ναι. Ανέβηκε σε εκείνο το μάτς πολύ ψηλά ο Λέοβατς. Ποιος έπαιζε ο άλλος σκάφο, ο Τζίμιροτ πρέπει να ήταν ο άλλος. Ο Τζίμιροτ πρέπει να ήταν ή ο Σάκο. Δεν θυμάμαι ποιος από τους δύο. Ήταν ο Χαμάλης του Πέλκα. Και πήγε και κόλλησε δεύτερο φόρο Πέλκας κοντά στον Πρίγιοβιτς. Έτσι έγινε και η πάσα. Θυμάσαι την πάσα στον γκολ του Πρίγιοβιτς. Το δεύτερο ήταν ή το τρίτο. Δεν θυμάμαι, ναι, να είχαμε ένα βίντεο να τα δείχναμε στον κόσμο. Δεν έχουμε βίντεο, είμαστε πρωτόγονοι να πούμε σε αυτά τα πράγματα. Στη Θεσσαλονίκη μια τηλεόραση δεν μπορούμε. Το παράπονό μας είναι αυτό. Να σου πω, έλα εδώ να δεις, ΠΑΟΞΙ, ότι ο Πέλκας ξεκινάει από έξω αριστερά μπασταρδεμένα, αλλά κατά τη διάρκεια του παιχνίδιου, όταν πάει μπάλα από τη δεξιά μεριά, χώνεται δεύτερο center for, ναι, πηγαίνει στο κέντρο. Αλλά και όταν η μπάλα παίζεται από την αριστερή πλευρά, παίρνει το βάθος, το μεγάλο, το πλάτος ο Λέοβατς. Πάει χαμάλι σε ένα σκάφ εκεί, δεν πέφτει να κάθεται στην πλάτη. Γίνεται ο Ελκαντούρη δεκάριο Μπίσεσβαρ και χώνεται ο Πέλκας δεύτερο center for. Γιατί χώνεται δεύτερο center for? Γιατί αυτή είναι η θέση του. Τον ξεκινάς εκεί, τον μπασταρδέμπεις και τον πετάς δεύτερο center for για να πάρεις από τον Πέλκα. Αν του πεις του Πέλκα ότι μπαίνεις στην μπάλα Πέλκα έξω αριστερά, τρίπλαρε, τρίχες. Δεν την έχει την κίνηση. Δεν είναι Βιερίνια να έχει την κίνηση από αριστερά. Ναι, ναι. Κλείνω με το ποδάρι και σουτάρω. Δεν το έχει, δεν αυτό το ο Πέλκας. Άρα λοιπόν εδώ μπορεί να ξεκινεί ο Πέλκας από έξω αριστερά και αυτά είναι μερικά τρίκ των προπονητών. Αλλά όπως είδα στο μάτς με τη Λαμία, πηγαίνει προς το κέντρο και προς τα φορ έχοντας σαν χαμάλι το Λέοβατς fullback και σαν χαμάλι το Τζίμιροτ πίσω από αυτόν. Θα μου πεις, αξίζει ο Πέλκας να έχει δύο χαμάλιδες και ο Μάνταλος να κάνει το χαμάλι? Να γιατί ο ΠΑΟΚ μπορεί να πάρει το πρωτάθλημα έναντι της ΑΕΚ. Γιατί ο Πέλκας έχει δύο χαμάλιδες από πίσω του για να κάνει 12 γκολ 13 και 5-10 assist και βασίματα από το χώρο του άξονα και rebound να μαζέψει από κάτι από κρούσεις να είναι πιο κοντά, ενώ ο Μάνταλος θα είναι η καρδιά του, να πούμε, και ο προστάτης του διαλυμένος, βραχάλι και Χιμένεθ, και θα πηγαίνει τελειωμένος στη μεγάλη περιοχή και θα πάθει και θλάση. Να γιατί ο ΠΑΟΚ μπορεί να πάρει το πρωτάθλημα έναντι της ΑΕΚ.
Γι' αυτό και για πολλά άλλα τέτοιες λεπτομέρειες, τις οποίες φυσικά δεν θα ακούσετε από καμιά άλλη εκπομπή, τηλεοπτική ή ραδιοφωνική. Εντάξει, και μου στέλνει μήνυμα εδώ και ο Γιαννάκης, ο φίλος της, συμμαθητής μάλλον της Ζένιας, της φίλης μου, της ανιψιάς μου, φίλη μου, ανιψιά μου, λέει. Δεν σου αξίζει ραπτό αυτή η άμπαλη πόλη ποδοσφαιρικά, να ξέρεις, είναι πολύ μπροστά η ανάλυση σου και τα οπαδοειδή δεν μπορούν να την, καταλάβουν και να την αντιληφθούν. Και ο Βασίλης τρομερός σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ και στοίχημα. Είναι ασύλληπτος το στοίχημα. Λέει ο Γιαννάκης, ο οποίος σήμερα κάναμε ένα σπάρινγκ, μου έδωσε μια γροθιά. Μου έδωσε μια γροθιά ο Γιαννάκης, με βρήκε ανοιχτό, μπουπ, μου ρίχνει μια, δεν φόραγα και τη μασέλα. Έχω και ένα δόντι δίπλα στο. Μην το πάρει το δόντι. Εγώ παραμάσχαλα. Αυτό θέλω. Επειδή κουνιέται το δόντι, έχει σπάσει. Α. Είναι το δόντι δίπλα στον Φρονιμίτη. Στο Φρονιμίτη. Η γιατρός, η Μαρία, η δοντίατρος, η Φίστα μου λέει. Αυτό λέει. Μπορεί να το βγάλει και να μην βάλει άλλο δόντι και για αισθητικούς λόγους αλλά και για πρακτικούς δεν χρειάζεται. Οπότε λέω, αν μου κάτσει κανένα τριάριο Γιαννάκης, μπαμ μου δίνει άσο. Θα γλιτώσει και την επέμβαση. Ναι. Το τριάρι, τεσάρι μάλλον, γιατί από εδώ είναι. Ναι. Τεσάρι του λέω, τεσάρια ρίχνε. Αλλά αποκρούω που λες ασυναίσθητα. Αν μου φύγει το δόντι μέχρι 31 Οκτωβρίου, έχει καλώς αλλιώς, θα πάω το χτυπήσω να δούμε μια εξαγωγή τον άλλο μήνα. Καθώς τα έξοδα μου τα έχω συμπληρώσει για τον άλλο μήνα να βγάλω το δόντι. Ωραία. Εσείς και τα έξοδα που πρέπει να κάνεις είναι και ο χρόνος που τα κάνεις. Ναι. Δηλαδή λες, όχι τώρα, θα το κάνω σε 20 μέρες. Κάνεις τον υπολογισμό. Κάνεις τον υπολογισμό, το έξοδο. Λοιπόν. Καλησπέρα παιδιά, ο ΠΑΟΚ πρέπει να παίξει όπως έπαιξε ο Παναθηναϊκός το 14 στο 0-3 μέσα στο Καραϊσκάκι. Λέει, ναι, τον περίμενε και έφευγε. Τον περίμενε και έφευγε. Αυτά τα πασοκουηδή που είναι εδώ στην ΕΡΤ, ένα αυτός με την πλάγιο δάνειο, ποιος είναι δίπλα στο Λιάννη, τον ξέρεις? Πω πω, τι πασόκ είναι αυτός. Πω. Και ο Λιάννης το βλέπω πολύ γερασμένο, Το παλιό είναι, τι είναι, πότε είναι? Τώρα είναι, τι παλιό είναι? Όχι ρε, ζουν όλοι αυτοί. Στο... Αυτό είναι παλιά εκπομπή, ρε. Ναι, λες. Τι είναι? Τι πασοκόφατσες είναι αυτές. Πάρε έναν μέρα, ναι. Τι πασοκόφατσες είναι αυτές, ρε. Λοιπόν, η ΠΑΟΚΑΡΑ, το ζήτημα είναι να μην μπει στο παιχνίδι με νοοτροπία μικρής ομάδος και να μην δεχθούμε γκολ στο μισάωρο. Με σοβαρότητα και κόντρα επιθέσεις θα πάρουμε το διπλό. Ιστερόγραφο ραπ, δεν τους πειράζει ο Πετρωτός και ο Ζαΐρης που κάνουν τη μετάδοση, αλλά ο Θωμαΐδης, λέει ο φίλος. Εγώ για Θωμαΐδη άκουσα. Και για τους ρεπόρτερ άκουσα, αλλά το βασικό φίλε, τους πρόβλημα είναι... Τους πειράζει η πολιτική του σταθμού. Δεν έχουν να κάνει με πρόσωπα ή με τον Ζαΐρη ή με τον Πετρωτό ή οποιονδήποτε ρεπόρτερ πάει να κάνει. Αυτοί τα έχουν με την πολιτική κάποιων συνεργατών του σταθμού. Αυτό είναι το πανηγύρι. Ναι. Λοιπόν, και τι, ποιο να διαβάλουν. Ο Στέλλας γράφει στο site του Μαρινάκη. Γράφει. Ο Στέλλας που είναι σε ένα άλλο ραδιόφωνο. Ναι. Δεν ενοχλεί. Το Ράδιο Θεσσαλονίκη μου είπε ο Καραπαπάς, πέρσι έχουμε λέει ανταποδοτική αυτή. Μετά το ανέρεσε. Δεν ξέρω, βγήκε το ανέρεσε. Δεν τους ενοχλούν ούτε αυτοί. Δεν τους ενοχλεί. Τους ενοχλεί εδώ. Είναι θέμα, 20.000 είναι πολλά. Δεν μπορώ να δώσω τώρα σε τέτοιες εποχές. Να ήταν πριν 10-15 χρόνια που ήταν αλλιώς τα πράγματα προ-κρίσης. Μπορεί τώρα, να φίλε, μικρό το κάνω. Να δίνει ο Ανδρώνης ένα 20 και όλος ο κόσμος τώρα. Τώρα υπάρχει παοξής να μην το δει στην τηλεόραση εδώ το παιχνίδι τώρα. Εντάξει. Μικρό το κάκο. Αυτό λέει ο Νίκος από τα Γιάννητσα, έδινε λέει οδηγίες στον Μπέλκα ο Ρουμάνος στην τελευταία προπόνηση. Τι έδινε, τι έλεγε. Στον Μπέλκα να χώνεται εκεί και να παίρνει πλάτος ο μπακ και να έχει χαμάλι από πίσω το χαφ. Ναι. Και ίσως να είναι το κλειδί της νίκης. Ο Σακόφ σίγουρα μέσα λέει για το ξύλο. Μάλιστα. Είδες. Και ποιος θα βγει, ο Μαουρίτσιο. Όχι, ο Μαουρίτσιο, Σακόφ Μαουρίτσιο και. Τσίμηρο δηλαδή δεν θα μπει. Τσίμηρο Τσακόφ Μαουρίτσιο μπορεί να είναι τριάδα. Και ο, παίξει με και ο Πέλκας μπασταρδεμένο εξτρέμ. Ναι. Δεν μ' αρέσει. Είναι σφιχτό πολύ. Δεν μ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει αυτό. Δημιουργικά είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Πολύ δύσκολο δημιουργικά να παράξεις. Πολύ δύσκολο. Ναι. Έτσι. Πρέπει να πατήσει ο Σάκοφ περιοχή, να βγει τέταρτος. Βαρύς είναι γιατί. Δύσκολο. Θα έχει και επαναφορές. Βαρύ το βαρύ σχήμα. Και βαρύ το κέντρο. Βαρύ το κέντρο. Βάρει το κέντρο. Δεκάρι για μένα ή Πέλκας ή Μπίσεσβαρ, όπως και δίποτε ένας από τους δύο. Ναι, δεν πάει να πάει στο Καραϊσκάκι έτσι σχέδιο, που θα δεχτεί πίεση και ξύλο. Μπορεί να το. Και κάποια στιγμή μπορεί να. Ποιος θα την περάσει την παλιά, ρε φίλε. Ποιος θα την περάσει τη Φαρμακερή για να φύγει στην κότρα. Ποιος θα την περάσει. Ο Μαουαρίτσιος. Ξέρω εγώ. Δεν έχει άλλον. Θα πατήσει περιοχή ο Μαουαρίτσιος. Πατάει περιοχή ή όχι. Πατάει ο Μαουαρίτσιος. Πατάει ο Μαουαρίτσιος. Και το περιμένουμε να πατήσει το Μαουαρίτσιο. Ναι. Απίστευτο, το ίδιο θέμα έχω και εγώ, λέει, με σπασμένο δόντι και κάνω πρόγραμμα για τον άλλο μήνα. Πώς. Έλα και εσύ στο σπάρινγκ, ρε φίλε, εκεί πέρα να παίξετε μερικές μπουλές. Πώς έσπασε, ρε γαμό, λέει. Πώς έσπασε, ρε φίλε. Έσπασε.
Πήγε να φας καμιά μπριζόλα, είχε μπριζόλα να πούμε. Α, πήγα στη Θάσο εγώ να φάω. Σε ένα μαγαζί πάνω στο. Πώς λεγότανε. Άντε πάλι με το θεολόγο. Στο θεολόγο. Με λέει αυτός Γιάννη, μην πας στο θεολόγο ρε κοροϊδό να φας, λέει. Θα φας λέει περσινό κρέας. Λέω γιατί ρε, γιατί τι ξέρω εγώ λέει. Πού να πάω ρε, το λέω, πού με είπες. Στο Καζαβίτη πάνω. Στο Καζαβίτη, στην Παναγία έχει. Πάω πάνω στο θεολόγο, χραπ. Δίνω τη μήνη να φάει λίγο, η μήνη δεν έτρωγε. Λέω για να μην τρώει ο σκύλος, το κρέας είναι φόλα. Φεύγω. Πάω στον Καζαβίτη. Στο Καζαβίτη, πόπο, δίνω το σκύλο, βολίδα ο σκύλος. Ναι, αλλά το τζίπισε το σκύλο. Η μέλισσα. Η μέλισσα. Πόπο, φοβήθηκα, μην πεθάνει η καημένη μήνη εκεί πέρα. Φοβήθηκα πάρα πολύ. Βρήκα την κτηνίατρο να πούμε. Στην Παναγία την τζίπισε. Πολλές μέλισσες έχουν αυτοί εκεί. Όχι, φέτος ξέρεις τι έγινε, φέτος είχε σφίγγες, θέμα. Σφίγγες. Φέτος είχε θέμα στο νησί, γιατί από τις πυρκαγιές που έγιναν πέρυσι δεν είχε τα απαιτούμενα δέντρα το νησί και αυτές αναγκαστικά συμπτύχθηκαν κάτω στις πυρκές και είχε θέμα με τις μέλισσες. Άντε που τρώγαμε, πήραμε καφέ εκεί πέρα, ερχόταν οι μέλισσες. Η πυρκαγιά τώρα πληρώνει το νησί, την περσίνη, την πυρκαγιά σε αυτό το θέμα. Και γίνανε και πλημμύρες με τις βροχές φέτος σε ναι. Κάποια μέρη. Ναι. Είχε θέμα βέβαια η πυρκαγιά, αυτές συνέπειες έχει. Λέει ένας φίλος, αυτό λέω ραπ, Ζαΐρης είναι για μένα ο καλύτερος δημοσιογράφος του ΠΑΟΚ. Αδικείται με Πετρωτό που δεν κάνουν τη μετάδοση. Στο Καραϊσκάκι, λέω 9-23. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα, αυτό είναι, 20 χιλιάρια θέλουν αυτοί. Τι να σε κάνω εγώ. Επίσης, δεν μας συγχωρούν που κάναμε ασφαλιστικά μέτρα με την υπόθεση των παικτών του Πλατανιά για την έκδοση της απόφασης. Που είχε βγει ο Μπούζος τότε και... Είχε κάνει την εκπομπή, δεν θυμάσαι, που κάνανε το ίδιο το Μετρόπολης ασφαλιστικά μέτρα για τους Πλατανιά κτλ. Τι σώει ασφαλιστικά μέτρα δηλαδή, τι ακριβώς. Τυχώθηκε το Μετρόπολης για τις παίκτες του Πλατανιά που φάγανε ξύλο και τυχώθηκε νομικά εκεί πέρα. Το Μετρόπολης ως τι δηλαδή. Ως σταθμός ρε παιδί μου. Ναι, ως τι. Ως οργανισμός, ως σταθμός. Δηλαδή περίμενε, φάγαν ξύλο οι παίκτες του Πλατανιά και το Μετρόπολης έκανε ασφαλιστικά μέτρα ασφαλιστικά, ναι. Για να υπερασπιστεί τους παίκτες του Πλατανιά. Γιατί έβγαλε παίκτες εδώ πέρα και είπε, κάναν δηλώσεις, κατάλαβες. Εντάξει, κάναν δηλώσεις, καλά κάναν και τους βγάλανε. Όποιος έχει οδοντιατρικά προβλήματα, την επόμενη Παρασκευή στο Sparring είμαι εγώ, λέει ο Στέφανος. Προσφέρω δωρεάν οδοντιατρική κάλυψη. ναι. Προκειμένου να δίνεις 60, 70, 80, 100 ευρώ να σε κοπανάει να πούμε ο οδοντίατρος, όχι να σε βάζει το υγρό εκεί πέρα. Ένα σπάνινγκ εκεί μαζί με τον Στέφανο μέσα και τελείωσε. Τραβάει ένα μπουνίδι ο Στέφανος να πούμε για αρκούδα, πάρ' το κάτω. Τη ρίζα να βγάλει. Αυτό λέει όμως για χιλητήτης. Στέφανα σημάδεψε σωστά να πούμε εκεί να βγει και η ρίζα να μην μείνει. Άμα σημαδέψει σωστά μας βγάλει και τα ούλα του. Ταβερνόβλαχος από τις Σέρες. Πώς το λένε το χωριό του. Άγιος Στέφανος, πώς λέγεται. Άγιος Χριστόφορος. Άγιος Χριστόφορος. Όλοι ταβερνόβλαχοι εκεί απάνω. Χωριαταρέι, στο βουνό απάνω, σαν το Καραβουσιάνο τον ηθοποιό. Βοηδομούσχαρα. Ο οδηγός Κυρσάβα. Και τι λέει, καλό ταξίδι λέει και καλή διαμονή στο Πασά λιμάνι, στον αδερφό και εντυμότατο συμπαθέστατο σωματείο της πιο ερωτικής πόλης. Λέει ο οδηγός του Κυρσάβα. 9.55 κενό μήνυμα 54.340. Χιλητίδη Γιάννη, υπάρχει μια η ώρα διάλειμμα. Θα πάμε σε 3 λεπτά στο διάλειμμα και μετά ανοίγουμε γραμμές. Πείτε ότι γουστάρετε. Εγώ ήμουν αντίθετος να πάτε εκεί πέρα 8.000 κόσμος και να κάνετε αουίο. Το θεώρησα χωριατήλα. Το είπα δημόσια. Και είναι πιο τίμιο να το πεις δημόσια παρά να γλύφεις και από πίσω να λες χωριατήλα. Ή το λες και το εννοείς ή δεν το λες καθόλου. Εγώ λέω είναι χωριατήλα. Ορίστε. Ναι, υποτιμητικό είναι να είσαι χωριάτης. Ναι, υποτιμητικό είναι να είσαι χωριάτης. Γιατί είσαι του πιότης χωριάτης και εσύ από πού είσαι. Από την παραλία Θεσσαλονίκης αρχιχωριάτης κι εσύ. Είμαστε χωριάτες. Είμαστε χωριάτες. Δεν είναι υποτιμητικό να είμαστε χωριάτες. Τι είμαστε. Κάτσε κάτι έρχομαι μέσα. Χωριαταραίος είσαι. Είναι από τις Σέρες αυτός, γι' αυτό κατάλαβες. Λέει, είμαι... Ποιος Σέρες βρε βλάκα. Πού είσαι. Βρε ηλίθεια από τις Σέρες είμαι εγώ. Γιατί λες ήταν αδικία γιατί. Έτσι γουστάρω, έτσι μου αρέσει να μιλάω. Είναι πέναλτι επειδή. Έτσι μου αρέσει να μιλάω. Θα φάω μια μπουγάτσα. Εγώ γεννήθηκα βρε ηλίθεια κάτω στην Καμάρα, Αριανού. Γιατί μιλάς εραϊκά. Έτσι μου αρέσει. Ήταν. Είχα πολλές γκόμινες Σέρες, τραβάς κανένα ζόρι. Οι Σέρες είναι εύκολες. Τι είναι οι Σέρες. Πανεύκολες.
Οι καβαλιώτισες τι είναι? Υπάρχει ένα ρητό το οποίο δεν μπορώ να το πω. Οι καβαλιώτισες τι είναι? Δεν ξέρω. Σερές. Α, είπα, λέω βίβο, τα ξέρω δηλαδή. Σερές πανεύκολες. Και μιλάς σαν βλάχος σερέως. Ήταν αδικία γιατί. Χίλιες φορές να μιλάω σαν βλάχος σερέως παρά σαν Ραπτόπουλος, φίλε. Σιγά, σιγά, μη. Καλημέρα σας, κύριε. Καλημέρα σας. Και βγάλω το σκασμό σου, θα έρθω μέσα γιατί. Θα έρθω μέσα γιατί. Σερές πολύ πιο εύκολες, έτσι λέγανε οι παλιοί. Για καβάλα, δράμα και τα λοιπά δεν έχουν πει ξανά. Η Μάρθα Καραγιάννη από τις Σέρες ήτανε. Η Μάρθα Καραγιάννη δεν ξέρω αν ήταν από τις Σέρες, αλλά όταν ήταν 20 χρονών. Όταν ήταν μικρή φώναζε και έλεγε τι κακό είναι αυτό ρε παιδιά. Δεν χορταίνω να τρώω τζατζίκι. Δεν ξέρω η Μάρθα Καραγιάννη από πού ήτανε. Πάντως 20 χρονών όταν ήτανε, τα είχε με τον Λάζαρο τον Τζόμο που ήταν 65. Ήτανε... Και ξέρεις ότι δεν είχε καμία σχέση με το χορό, ε. Απλώς είχε ποδάρες, τίποτε είναι άλλο. Που δεν είχε σχέση με το χορό. Καμία σχέση με το χορό. Σοπα. Το λέει στα απομνημονεύματά της. Τα πόδια πώς τα σήκωνε μέχρι για πάνω. Καμία σχέση με το χορό. Απλώς λέει στο σχολείο έκανα γυμναστική. Πώς λέγονται αυτές οι γυμναστικές επιδείξεις. Καμία σχέση. Δεν έχει κάνει χορό η Μάρθα Καραγιάννη. Τώρα στο όρθιο πώς έκανε να πει. Άσα γορμακιά, τα σπαγκάτα και τα λοιπά, το συζητάω. Πώς τα έκανα αυτά χωρίς να κάνω. Και όμως δεν είχε σπαγκάτα. Καμία σχέση με το χορό. Και ένας χοντρός μπορεί να κάνει σπαγκάτο. Εγώ είχα ένα φίλο Παλαιστή, ο οποίος στα 55 του, τώρα πριν κάνα δύο χρόνια, με ένα 74, 125 κιλά, μου λέει θα κάνω σπαγκάτο. Άντε ρε χοντρέ, του λέω που θα κάνει σπαγκάτο. Μα ήμουν, λέει, Παλαιστής. Ε, ίσον, λέω Παλαιστής. Και κάθεται χωρίς ζέσταμα στο πάτωμα. Και κάνει σπαγκάτο ο χοντρός και μου έχει φύγει το μαλλί που δεν έχω στο κεφάλι. Το είναι δυνατόν. Έχεις μία τρίχα. Μην κάνεις βλακεία, θα σου φύγει και αυτή γιατί. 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 Θα σου φύγει. Τώρα μιλάω σε ρέκα. Βάζω το γιατί στο τέλος, κατάλαβες. Νόμιζα γλυκό αγόρι ότι ήσουν σεραίος. Γιατί. Όχι, δεν ήμουν σε. Δεν είμαι σεραίος, φίλε. Καταγωγή είναι από εδώ. Yeah. Από εδώ είναι δηλαδή. Αλλά αυτό το είναι σε, σε μένα. Ναι. Από τη μάνα μου, ναι. Από τη μάνα μου είναι από την Τσόρλου, Ανατολική Θράκη. Ναι. Και από τον μπαμπά μου είναι από την Μπρούσα. Εσύ γεννήθηκες εδώ. Εγώ εδώ και όχι μόνο εγώ. Προπάπος, μάνα και πάει λέγοντας το πράγμα. Ναι. Και παραλία Θεσσαλονίκης. Όχι ομάδες. Παραλία. Καμάρα γόρι μου. Αριανού 17. Δίπλα, Αριανού λίγο πιο πάνω και στην Καμάρα. Ρομαντικός άνθρωπος. Χάλασες μετά. Ρομαντικός άνθρωπος λέω. Μετά χάλασες όταν άρχισε να κάνω παρέα μαζί σου. Σε εκπομπή μαζί μου. Ναι. Λοιπόν, πρώτη φορά που τον μίλησα στον αέρα, του λέω πού κρύβεις τα λεφτά στην κάτσα. Λέω από εδώ κλείστονα. Λέω άμα θα έρθω από εκεί πέρα θα σου πω τι θα γίνει. Ήρθε. Αυτός είναι ο καινούργιος ηχολήπτης. Αυτός είναι ο Όλυμπος, λέω, που το έσκασε από την πιερία. Ο Όλυμπος που το έσκασε από την πιερία. Λοιπόν, παιδιά, μιλάμε για μπάλα. Όποιος δεν ξέρει, όποιος δεν ξέρει Βασίλη τον Ραπτόπουλο, όποιος δεν τον έχει ζήσει, τον παρεξηγεί. Όποιος τον ζει, καταλαβαίνει τι κοπρόσχυλο είναι για μένα. Ναι. Όποιος κατάλαβες είναι, γιατί. Τρέχει να φύγει. Ήταν αδικία γιατί. Πάμε σε διάλειμμα, ρε. 2-31, δώσε γραμμές. Όλα 90, πείτε ό,τι γουστάρετε. Έχουμε κάνα πολιτικό ωραίο θέμα να πούμε. Όχι, ε. Τίποτα, τίποτα, ψηλό πράγματα. Όλα καλά. Ναι. Όλα. Διάλειμμα. Πάμε διάλειμμα. Ποιο σου είπε ότι δεν έχουμε ένα πολιτικό θέμα? Να ακούσει. Σε εισαγωγικά είναι πολιτικό το θέμα. Ποιο? Φωνάξανε και είπαν το ένα νοσοκομείο κάτω, η Έλενα Κυρελέσον, ένα νοσοκομείο κάτω στην Αθήνα, κάτω στα υπόγεια είχε μικρόβιο χολέρα. Και τώρα βγήκε από τα χημεία του κράτους ότι δεν έχει μικρόβιο χολέρα. Και τι έχει? Και ότι το νοσοκομείο, το προεδρείο του νοσοκομείου, επίτηδες το έκανε, λέει, για να χτυπήσει κάποιους. Εδώ πρέπει να επέμβει εισαγγελέας. Δεν μπορείς να σπαίνεις τέτοιες ειδήσεις ότι υπάρχει μικρόβιο στο κέντρο της Αθήνας με χολέρα. Για να κάνει σπέκουλα είτε υπέρ είτε κατά μια κυβέρνηση. Ναι. Φυσιολογικά ναι. Πρέπει να επέμβει ο εισαγγελέας, όποιο θέλει να καθίσει στους καμνοί. Δεν ξέρω αν συμφωνεί με αυτό. Εγώ πάντως αν ήμουν εισαγγελέας, ούτε θα κουνιόμουν από τη θέση μου. Ναι, αν ήμουν εγώ εισαγγελέας. Γιατί, συγγνώμη, το να φαντάζεσαι να κάθεσαι δίπλα στο Έλενα, πώς λέγεται, δεν θυμάμαι το νοσοκομείο κάτω, και να σου λέει ότι στα υπόγεια του έχει χολέρα. Θα αισθανόσουν καλά εσύ για το παιδί σου, για τα ανιψία σου, για τα εγγόνια σου κτλ. Αναλόγως τι είσαι. Θα βρει τρόπο να πληρώσω καμιά κλινική να γλιτώσω το νοσοκομείο. Εγώ σας τα έχω πει για τα νοσοκομεία. Όχι, βραγόρι μου, να κάθεσαι δίπλα σε λέω. Δίπλα στην κλινική, να είσαι στο σπίτι σου. Ναι. Να το σπίτι, να σου λέει τα υπόγεια η χολέρα. Δεν θα ξαφανιζόσουν από την περιοχή να πάρει τα παιδιά σου, τα εγγόνια σου κτλ. Τα ανίψει να φύγει μακριά. Μπορεί να το έκανα σίγουρα, ναι. Γι' αυτό σου λέω είναι ψευδείς ειδήσεις. Δημοσιογράφη. Δεν μπορεί να παίζει κάποιος με τη δημόσια τέτοια βραγόρη μου την υγεία και με τη σκέψη του ανθρώπου. Ξέροντα, αυτά εντάξει, θα είναι γνωστά. Άντε πάμε σε διάλειμμα. Πάρουμε τις πάμε. Γραμμές. Άντε πάμε και πάμε στις γραμμές. Ωραία, γέμισε το κέντρο. Περιμένετε, παιδιά. Ένα λεπτό είναι το διάλειμμα μόνο.
Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να ακούσουμε ένα απόσπασμα δανταϊστικής ποίησης. Απλώθηκε σκοτάδι στο λαμπρό ήλιο, βούτυρο η μαργαρίνη γύρω-γύρω. Κόκκινα περιστέρια 24 καρατίων τυποποιήθηκαν από 110 καροτσάκια. Τραλαλά, λαλαλά, λαλαλά. Τώρα θαυμάστε τα υγιεινά γαλάζια μάτια του ξυπνητηριού. Κάπου θα βρείτε έναν έφηβο σκόρο που φτερουγίζει στη βιβλιοθήκη. Και τόσο κούφια διπλοέκλασε, ώστε ξεδίψασαν σκυλάκια δαλματίας. Σου φαίνεται παράλογο αυτό το ποίημα. Αλλά δεν σου φαίνεται παράλογο να ακούς ξανά και ξανά το ίδιο ποιηματάκι και τις ίδιες προσφορές delivery. Deliveras.gr. Βρες τώρα άπειρες, λαχταριστές, χορταστικές, αποκλειστικές, super duper προσφορές για online delivery στο πανεύχριστο υπερταχύτατο app του Delivera χωρίς να παραλογίζεσαι. Πεινάς, Deliveras. Μετρόπολης 95,5. Είσαι πάντα με τους πρώτους. Είσαι στην κορυφή. Oh yeah. What's up, world? Λοιπόν, για δώσε, εγώ βλέπω Λεβαδιά Γιάννη ένα διπλό. Βλέπω Ολυμπιακό ΠΑΟΚ Χ. Ναι. Βλέπω Απόλλων Ξάθη διπλό. Ωραία. Εγώ θα δώσω μπασκετάκι μια διαδοχή. Πάλι. Ναι. Πάλι. Να δούμε άμα θα συνεχίσουμε το σέρι ή θα ατυχήσουμε. Να δούμε. Για να δούμε. Λοιπόν, χαμηλά η μπάλα. Ελληνικό πρωτάθλημα βλέπω εδώ δύο ματσάκια. ΑΕΚ Ρέθυμνο. Εναλλακτικό στο Ρέθυμνο συν 18,5 και 1,67. Με συν 18,5 το Ρέθυμνο είναι πάρα πολύ πόντι και είναι μια πολύ καλή ομάδα. Με καλούς Αμερικάνους πάντα. Και ΑΕΚ δεν νομίζω ότι θα τους διαλύσει. Είναι δηλαδή η εικόνα της για να διαλύσει το Ρέθυμνο. Και Λαύριο Άρης βλέπω χαμηλό το over 142,5. Με μια ομάδα το Λαύριο που τα τρέχει πολύ τα παιχνίδια. Και θα γίνει ένα παιχνίδι, θεωρώ, αρκετά ελεύθερο. Όταν λες τα τρέχει τα παιχνίδια, το πάει δηλαδή σε μεγάλα σκορ. Σε γρήγορο ρυθμό. Γρήγορο ρυθμό. Δηλαδή το κλειδί για να βγει ένα παιχνίδι over δεν είναι τόσο η ποιότητα των ομάδων και η ευστοχία των ομάδων. Αλλά όσο το πόσες επιθέσεις γίνονται σε ένα λεπτό. Τελείως. Αν σε ένα παιχνίδι γίνονται 4 επιθέσεις το λεπτό, θα πάει προς το over. Το Λαύριο το έχει δείξει ότι τα τρέχει τα παιχνίδια και για μένα ένα παιχνίδι χωρίς ιδιαίτερη σκοπιμότητα. Που μπορεί αν ήταν να βγει το over 142,5. Αυτά τα δύο ματσάκια. Τσιγκουναράς, αλλά με ελεύθερους παίκτες μας έφερε το χ στο Σανσίρο. Πού να μας φέρει και παντρεμένους παίκτες, λέει. Ο 6281 για το Μελισσανίδη. Είναι παράγοντας. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Λοιπόν, πρώτον είναι πάρε σειρά να μιλάει όλη η παρέα. Ναι. Το γνωστή παροιμία. Η γνωστή παροιμία αυτή. Κυριάκος είμαι. Γεια σου, Κυριάκο. Καταρχάς. Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά νομίζω στα χρονικά, δεν ξέρω το 2010 νομίζω ήταν και τότε, που ο ΠΑΟΚ έχει καλύτερο υλικό από τον Ολυμπιακό αντικειμενικά. Δηλαδή, άμα ήταν ο Ολυμπιακός με τους παίκτες του ΠΑΟΚ απέναντι και εγώ είχα το Φιγκέιρας και τους υπόλοιπους που έχει ο Ολυμπιακός, πραγματικά θα φοβόμουν για μεγάλο σκορ. Είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό. Ναι. Δηλαδή, ο Ολυμπιακός για μένα έχει μόνο την άβρα. Ναι. Την άβρα, και όχι τη φανέλα, την άβρα. Είναι αυτή η διαφορά. Γιατί ναι. Πανέλα και ο Παναθηναϊκός και έκτη. Αυτό ναι, που μπορεί ναι, να αποδείξει ναι, μόνο ναι. Πάκ είναι η άβρα. Τίποτα άλλο. Κοίτα φίλε, αγωνιστικά αυτό μπορεί να τεκμηριωθεί αν στον Πάκ βρούνε, δηλαδή παίξει μπάλα ο πραγματικός Μακ και παίξει μπάλα ο πραγματικός Βιερίνια. Δηλαδή αυτή ναι, τη στιγμή στα χαρτούνις δεν ναι, παίζει την μπάλα. Ναι. Παίζει. Εντάξει. Ναι. Αλλά θα πρέπει δηλαδή και αυτοί οι δύο για να μπορέσουν να δώσει ο ΠΑΟΚ και να παράξει ποδόσφαιρο. Θα πρέπει οπωσδήποτε αυτοί οι δύο παίκτες είναι κλειδιά για τον ΠΑΟΚ. Θα πρέπει να ανέβουν. Φωνάζω όλη την εβδομάδα για αυτούς. Σίγουρα, αλλά και από το κέντρο να παιχτεί το παιχνίδι πιστεύω ότι δηλαδή είναι ανώτερος ο ΠΑΟΚ. Δηλαδή και ο ΠΑΟΚ με ο Ολυμπιακός με Ρωμαό, με ο Φόε. Δηλαδή με Καρσελά. Έχει καλό κέντρο. Ο Τζίτζι ο Φόε. Και ο Φορτούνης είναι δύο από τους τρεις χαφ που θα παίξουν με τον Ολυμπιακό. Ο ένας είναι ο Ρωμάο. Λοιπόν, ο Φοφόε δεν μαρκάρει ούτε τι να σου πω, φίλε. Έχει προβλήματα στα μαρκαρίσματα. Χαμηλά, πας επάνω του τον τριπλάρι, σου κάνει κάρτα φάουλ. Ο Φορτούνης δεν έρχεται τόσο πίσω να γίνει τρίτος. Έχουν θέματα οι μπακ στο ένας μέναν και οι στόπερ που είναι αργοί. Εάν αυτούς ο ΠΑΟΚ δεν τους κερδίσει. Να μην σώσει και πάρει πρωτάθλημα. Μα είναι ευκαιρία. Εγώ είναι η πρώτη φορά που βλέπω το ρόλο του Ολυμπιακού και λέω πάλι καλά που δεν έχουμε αυτούς τους παίκτες. Εν άλλες φορές δεν συνέβαινε αυτό.
Ναι. Δηλαδή, αν είχε το αντίθετο ρόστερ, εγώ πιστεύω αύριο θα φέρω με μια τεσσάρα. Με την άβρα που έχει ο Ολυμπιακός και με τους παίκτες. Ο Ολυμπιακός είναι μεγάλο πρόβλημα που δεν του βγήκαν τα center for που πήρε. Δηλαδή, ο Εμενίκη και ο Τζούρτζεβιτς μέχρι τώρα δηλαδή δείχνουν ανύπαρκτοι αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν κάποια στιγμή τους φτιάξουν ή όχι. Δηλαδή, φαίνεται ο Ανσαριφάτ που τον είχαν για να τον καθαρίσουν. Αυτή τη στιγμή φαίνεται η Όαση. Φαίνεται Όαση ο Ανσαριφάτ. Που τον είχαν για καθάρισμα. Έτσι. Το άλλο που φοβείται είναι ο Λουτσέσκου. Που δεν ξέρω αν μπορεί να διαχειριστεί αυτό το παιχνίδι. Όχι σαν αρχική ενδεκάδα, αλλά σαν διαχείριση άμα του τραβώσει. Ο Λουτσέσκου γενικά δεν ξέρει αν μπορεί να διαχειριστεί τον πρωταθλητισμό που θέλει να κάνει ο ΠΑΟ. Μπορεί να διαχειριστεί το μάτσο αν προηγηθεί. Ναι. Το συγκεκριμένο τον βολεύει με το στυλ που προπονεί και την οτροπία που έχει ο Λουτσέσκου σαν προπονητή. Τον ευνοεί. Σωστά, με τον ανταρτοπόλεμο του Ολυμπιακού, αρχικά με τα μάτια. Ο Ολυμπιακός σε καμία των περιπτώσεων δεν πρέπει να προηγηθεί. Ναι, άμα προηγηθεί στο 20 λεπτό. Μετά δύσκολα. Για Λουτσέσκου είναι δύσκολα. Μη σφίγγω. Δεν ξέρω ότι δύσκολα με τον Λουτσέσκου θα διαχειριστεί. Έτσι, έτσι, έτσι. Και κάτι τελευταίο που το γράψω σε μήνυμα, αλλά μάλλον δεν είναι στη ροή τη ζήτηση, αν το πείτε. Έχω τρελαθεί με αυτό το βίντεο με τον Αναστασιάδη. Που το ρωτάει ο Κώστας πριν από πολλά χρόνια. Κάτι για τακτική και του λέει τακτικές εσείς. Το ξέρει. Ναι, έκανα το λάθος. Ναι, έκανα και το φυρό ερώτηση. Κάτι το ρώτησα γιατί έβγαλε τον Τεμπάκι. Και λέει ο φυρός, δεν επισέρχομαι σε θέματα τακτικής. Και μετά όταν με είδε στο Ζάπινγκ, με λέει, με κάνεις τέτοιες ερωτήσεις μέσα στο άντρο του αντιπάλου. Έχω χάσει το κύπελο, είσαι ανόητος. Εμένα μου άρεσε ο Αναστασιάδης που το απαξίωσε τελείως. Λες και δεν υπάρχει αυτό το κομμάτι καθόλου. Ναι. Αυτό είναι, ήταν φοβερό. Λοιπόν, ευχαριστώ παιδιά. Να είσαι καλά, φίλε. Ο μόνος προπονητής ποδοσφαίρου ο οποίος σου μιλάει για τακτική, για στρατηγική, για παίκτες, για θέσεις και μπορείς να βγάλεις άκρη και συμπέρασμα Βρυκόλακας. Είναι μόνο ο Σάββας ο Παντελίδης, ο Βρυκόλακας. Μόνο ο Βρυκόλακας. Επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Ναι, εγώ είμαι. Έλα φίλε, ναι. Παοκτής από Κλικής. Καλώς τον. Λοιπόν, για μένα ο ΠΑΟΚ σε 4-3-3 πάντα. Ναι. Πρέπει να κατέβει ρε κάτω από τα δοκάρια. Ναι. Λέοβατς, Κρέσπο, Μάτος και Ζαμπράνο. Ωραίος. Και μπροστά Χαφ, Τσίμιροτ. Ναι. Μαουρίσιο. Ναι. Σακόφ. Ναι. Και μετά στα πλάγια Τζάμα λένε ακούγεται ότι θα παίξει. Ναι. Δεξιά πάνω στον Κούτρι. Έτσι. Τρίγιοβιτς. Ναι. Και αριστερά, διαφωνώ με τον Χατζινάκο, πρέπει να παίξει ο Πέρκας. Και λέω και γιατί. Όπως πέρσι στο τελικό, σε παρόμοιο σκηνικό, ο ΠΑΟΚ με βαθιές μπαλιές και με κεφαλιές του Πρίγιοβιτς και αυτά ντούμπλαρε εκεί τον Τζάμα. Μπορεί ο Τζάμα να έρθει να πατήσει περιοχή με τρίπλες και αυτά αφού περάσει τον Κούτρι που είναι ανύπαρκτος. Να μπει ο Πρίγιοβιτς, να έρθει σαν δεύτερος ο Πέρκας, να έρθει σαν τρίτος ο Μαουρίσιο και τέταρτος ο Σάκοφ από πίσω. Πιστεύω που μπορεί κοίταξε. Πολλά προβλήματα. Σε αυτό λίγο βαριά είναι τα χαφ σου, φίλε. Τρία βαριά χαφ. Άκουσε να δεις τι γίνεται. Ο Μποτία τον Πρίγιοβιτς μπορεί να τον εξαφανίσει για πλάκα. Συμφωνώ, αλλά άκου. Πρέπει λοιπόν η πλαϊνή και από πίσω. Από εκεί πρέπει να γίνει ζημιά. Να γίνει ζημιά από εκεί. Ο Μπρίγιοβιτς να σπάσει την μπάλα, να πατήσει περιοχή ο Γρήγορος και να γίνει έτσι ζημιά. Ο Μποτία είναι βαρύς, δυνατός, βρώμικος, αργός. Ό,τι είναι ο Μπρίγιοβιτς. Θα τον πάρει κολλητά. Δεν θα παίξει ζώνη. Θα τον εξαφανίσει. Η πλαϊνή και από πίσω από τα χαφ και ο Μάτος πρέπει να κάνουν τη ζημιά. Έτσι το βλέπω εγώ το έργο. Δεν ξέρω αν ο Βασίλης συμφωνεί. Συμφωνώ. Συμφωνώ απλά. Να βάλει βαλιά κορμιά για να έχω πέντε ψηλούς. Γιατί εγώ τον Ολυμπιακό φέτος έχει βάλει 3-4 γκολ από κόρνερ στη μένα και αυτά τον έχω δει. Γι' αυτό θέλω. Απλά φίλε είναι και ένα μάτς το οποίο πρέπει να έχεις και ένα παίχτη προσωπικότητα μέσα. Δηλαδή ο Βιερίνη ακόμα και να μην είναι στα καλά του. Ό,τι και να είναι, είναι μια προσωπικότητα που δηλαδή δεν ξέρω κατά πόσο είναι πολυτέλεια να τον αφήσεις έξω. Η σωστή προσέγγιση του ΠΑΟΚ με τον Βιερίνια. Ξεκινάει ο Τζάλμαν κάμπος. Ναι. Πλακώνουν οι Ολυμπιακοί το πρέσινγκ ψηλά. Πέφτει το ξύλο. Σάκοφ, Τζάλμα, ιστορίες, κόλπα. Τη γλιτώνω. Λέω εγώ το καλό σενάριο. Ναι. Αυτοί είναι που είναι βιολογικά άθλοι. Εάν κάνουν και τα πρεσαρίσματα ψηλά και όλα αυτά γρήγορα, αν δεν το βάλουν, καθάρισαν. Εκεί λοιπόν θέλω τον λίγο Βιερίνια βιολογικά να φουλάρει μισή ώρα. Αν δεν φουλάρει. Και το Μακ. Επίσης. Και το φλόρο το Μακ.
Αυτούς. Σχόλιο για τον Μακ. Ναι. Ένα σχόλιο. Αυτοί ο Μακ θα είναι σίγουρα η πρώτη αλλαγή. Αυτοί είτε έτσι είτε αλλιώς θα είναι η πρώτη το αλλαγή ο Μακ. Το μυστικό του είναι αυτοί οι δύο. Ναι. Στο 60-70 ναι. Πρέπει για μένα να τον πει τον Μακ. Το βλέπει στον κύκλο της, στο κέντρο εκεί. Δεν θέλω να φύγει, θέλω να πρεσάρεις εκεί. Και όταν πάρεις την μπάλα, δεν ξέρω αν σου θυμίζει κάτι ραπ, τα βλέπεις τα δύο center back. Θέλω να πας εκεί στην τρύπα να φύγεις και να σκοράρεις. Ναι, του Λόρα την ιστορία θες να πεις. Αυτό ακριβώς. Αυτό είχε γίνει και με τον Κούδα και πιστεύω κάτι παρόμοιο είχε γίνει και με Αναστασιάδη που έκανε κάτι, μια παρεμφερή τακτική που ο Φακούντο μια φορά πήρε. Ξέρεις τι γουστάρω ρε φίλε, να το δω. Να σου πετάξω του χωριάτη το μανδύα. Ναι. Να είσαι στο 65-0-0, να κουραστούν αυτοί όπως λες. Αυτό ακριβώς. Ναι, ναι, ναι. Αυτό το σχήμα που είπες φίλε είναι για να πάω μέχρι το 60-65-0-0. Ναι, ναι. Απόλυτα ναι, ναι. Καταστροφικό αλλά σχήμα. Μετά, και μετά, μετά. Να το χτυπήσει το παιχνίδι. Μετά! Μετά Βλάχο Θεσσαλονίκη. Μετά. Για μένα το λέω. Δεν, ναι. Μετά. Ξέρεις τι θέλει πρέπει να γίνει. Ή θα βάλεις τρίτο στόπερ και θα πεις είμαι χωριάτης. Ή θα βγάλεις τον Μπρίγιοβιτς, θα βάλεις Μπίζεσβαρ και Βιερίνια Μακ και να παίξεις την κόντρα με τον. Αυτό ακριβώς. Ναι. Να δω εγώ πόσο χωριατή λαυρωμάς και πόσο άντρας είσαι. Κλείσε. Λοιπόν, ναι. Να σε καλά. Τα λέω σωστά. Έτσι. Πολύ ωραία τα λέω. Δάκης από Καβάλα που είναι στο Όσλο το ταγάρι. Μας στέλνει την καλησπέρα του σε όλους και τα χαιρετίσματα από το Όσλο. Από το μακρινό Όσλο. Το ταγάρι το λέω με το πλοίο από την Καβάλα. Το πάρεις από Καβάλα, έριξε μπροστά στο μαγαζί που βλέπουμε τα μάτς. Με ζέστη έχει. Άμα κεφαλόπονο έχω. Με. Πάμε επόμενη γραμμή. Κωστή. Μάλιστα. Ακούγομαι καλά. Καλά, καλά εσύ. Αεκτής. Καλώς τον. Συγγνώμη λίγο που θα σας χαλάσω την κουβέντα για τον ΠΑΟΚ, θα πω δύο λόγια. Όχι καλά. Ρε φίλε, για όλα τα θέματα λέμε. Ό,τι θέλει ο κόσμος. Σ' ακούω πολλά χρόνια, 2-3 βασικά. Αλλά συμφωνώ στα πάντα γενικά, σε γουστάρω πάρα πολύ, αλλά θα σου πω κάτι που παραλείπτεις. Ή μάλλον δεν σε παρεξηγώ γιατί μπορώ να μπω στη θέση σου, επειδή δεν είσαι οπαδός όπως λες, σωστά. Για πες τι παραλείψαμε. Σαν εξής, θέλω να πάω στο Μιλάνο να παίξω και με τη Μίλο, να παίξω και με άλλες ομάδες έτσι. Αυτό μου έχει λείψει τόσα χρόνια. Εσύ αυτό δεν μπορείς να... κατά κάποιο τρόπο δεν μπορείς να το καταλάβεις, επειδή δεν είσαι οπαδός. Και σωστά λες αυτά που λες. Εγώ σαν εξής θέλω να πάω στο Μιλάνο, ας χάσω. Πήγανε ήδη 4.000 και την εκδρομή. Μα θεμητό είναι αυτό που λες ρε φίλε, θεμητό είναι. Εγώ στο τηλεάστη στο ΑΡΤ ανέδειξα και τους 4.000 και μάλιστα είπε και ο Καρατζαφέρης προς τιμή του, που εξαιρετικός δημοσιογράφος και πολύ καλός άνθρωπος, ο Γιάννης, λέει, αδικήθηκαν λέει γιατί η κάμερα δεν τους πήρε και τα λοιπά. Είχες και ωραία κερκίδα. Είχες και ωραία κερκίδα, αλλά. Δεν είμαι υπέρ των οπαδών οι οποίοι μπαίνουν στη φιλοσοφία τη λογιστική του μεγαλομετόχου. Δηλαδή, εγώ αν είμαι αεξής, θα πάω στο Μιλάνο και θα πάω και στο ταξίδι και θα πάω στα ψώνια και θα πάω στο γήπεδο κτλ. Ωραία. Και άμα χάσω και 2-0, δεν τρέχει και τίποτα, έκανα το ταξίδι μου. Για το ταξίδι πάω. Ναι. Εάν αυτό είναι καλό το 0-0 για να προχωρήσει η ΑΕΚ και να πάρει ο Μελισσανίδης 5 εκατομμύρια και το Γενάρη. Που θα με ένα πόντο πάνω δύο κάτω. Το Γενάρη να απαιτήσεις όμως φίλε. Και δεν να μου πάρει παίκτες. Και εδώ 1 Ιανουαρίου τις φαγάνες. Έτσι. Τρεις μεταγραφές. Τρεις ναι. Μεταγραφές όχι παραπάνω. Θα απαιτήσεις κύριε από τον κύριο Μελισσανίδη τον Ιανουάριο. Και αν μου κάνει τις μεταγραφές τις σωστές για να πάρω το πρωτάθλημα και δεν το πάρω θα πω ρε μάγκα μπράβο. Πήγα Ευρώπη μου έφερε παίκτες. Το χάσα για 2 πόντους. 5 πόντους. 3 πόντους. Θες πάση δυσία, αμυντικό χαφ, αριστερό back, είναι δύο θέσεις οι οποίες και εξτρέμ. Και εξτρέμ. Αριστερό εξτρέμ δεν έχεις ρε φίλε. Ο πατή το Ροντρίγκες είναι εξορία, σπάει πέτρες στην αριστερό διάρο. Ρε φίλε πρέπει να παίζει εκεί πέρα ο τέτοιος, πώς ο Λάζαρος. Πρέπει να παίζει ο Λάζαρος, πώς θα το κάνουμε το. Βέβαια. Εκεί πρέπει να παίζει ο Λάζαρος. Όχι να βλέπω το Μάνταλο εκεί. Πάνε το Μάνταλο δεκάρι να στρώσει την ομάδα. Το Λάζαρο αριστερά να κλείνει που έχει πολύ καλά τελειώματα και πολύ καλά χτυπήματα και με το δεξί. Ναι, δεξιά ποιο να βάλει. Λοιπόν, και πρέπει να, πάρει και ένα εξτρέμ εκεί να βάλει. Αλλά χαραμίζεται για μένα ο Λάζαρος στην κατάσταση που είναι αυτή τη στιγμή που είναι στα καλά του. Χαραμίζεται στα δεξιά για μια παλιοσέντρα. Αφού είναι για να κλείνει και να σουτάρει. Έχει χτυπήματα, κάνει ωραία φάουλ. Βάλ τον στα αριστερά που συγκλίνει. Στην κατάσταση που βρίσκεται τώρα, που διανύει τρομερή φόρμα. Πριν 7 χρόνια, 8. Πριν 7-8 χρόνια. Ναι. Sorry. Λοιπόν, είπαμε για μεταγραφές, είπαμε χρειάζεται αριστερό μπακ, ένα εξαράκι και ένα καλό εξτρέμ. Αλλά στην Τρίπολη, παράδειγμα. Ξέχασες να πεις
μου έλειπε Τσόσιτς, Λαμπρόπουλος, Τσιγκρίνσκι. Και έπαιξε έλειπε και ο Βράνιες και έπαιξε Τζανετόπουλος, Γιαννούτσος. Μου λείπανε τα τρία βασικά μου στόπερ. Αυτοί οι δύο στόπερ που λείπουν τώρα έρχονται όμως. Οπότε το βάθος σιγά σιγά έρχεται. Οπότε εγώ με τον Ατρόμητο τώρα θα έχω και Τσόσιτς. Άκου, άκου. Δεν με νοιάζει αυτό εμένα. Εμένα με νοιάζει ότι η ΑΕΚ τα μάτς που θέλει να τα σφίξει, τα παίρνει. Η ΑΕΚ όμως που κάνει πρωταθλητισμό πρέπει να παράξει και ποδόσφαιρο. Πρέπει να παράξει. Το να πάρει 0-0 στα Γιάννα με 3 στόπερ, 2 εξάρια και ένα οχτάρι, θα το πάρει. Το να πάει στην Ξάνθη να πάρει 1-1, το παίρνει. Αλλά για να κερδίσει την Ξάνθη είναι δύσκολο. Το να πάει στη Μίλαν και να πάρει 0-0 είναι δύσκολο, αλλά είναι πιο εύκολο από το να κερδίσει τη Μίλαν στο ΆΚΑ. Με στο ΆΚΑ θα χάσει από τη Μίλαν. Γιατί θα πας να ανοιχτείς. Γιατί να ανοιχτεί, ρε φίλε. Γιατί να ανοιχτεί. Από τον κόσμο, από την όδηση του κόσμου. Γιατί φαγώθηκε, στα φαετρία η ΑΕΚ. Και τι λόγο πήρε ωραία και όμορφα το Χ στη Μίλαν. Γιατί να μην παίξει το ίδιο πράγμα και μέσα στο ΆΚΑ. Πάμε, που είναι το φυσιολογικό. Λέει ένας φίλος, Έλενα Βενιζέλου λέγεται και είναι γυναικολογική και μευτική κλινική του δημοσίου. Το σημείο που θα κάτσει εξαρτάται από το που θα παιχτεί το μάτς. Αν παιχτεί στον άξονα, ο ΦΟΕ δεν έχει αντίπαλο. Το ίδιο ισχύει και αν πάει στα άκρα για τον ΠΑΟΚ. Ο ΦΟΕ δεν έχει αντίπαλο. Τον έχει δει τον ΦΟΕ όταν χάνει ο Ολυμπιακός την μπάλα, τι μαρκαρίσματα κάνει. Μη βλέπετε ένα χαφ το επιθετικό του κομμάτι, το αμυντικό του κομμάτι θα βλέπετε πρώτα. Το χαφ. Ο Χαρίσης δεν έπαιξε στον ΠΑΟΚ για το αμυντικό του κομμάτι. Και για τον Τζακ Ντάνιελς. Επόμενη γραμμή, ναι. Έλα, ραπ. Έλα, φίλε. Τι γίνεται. Καλά, φίλε, εσύ. Να αλλάξουμε λίγο το θέμα. Άλλαξε το. Έχω ένα θεματάκι πολλά χρόνια τώρα. Βρίσκω κοπέλες και αντί να παίξω μπαλίτσα να το πάω στο ερωτικό το θέμα, γίνονται όλες κολλητούλες. Δηλαδή όλες με βλέπουν σαν φίλο. Δεν μπορώ να ξεκολλήσω αυτό, ρε. Ξέρεις γιατί. Γιατί μιλάς σαν γκέι. Με έχει ξαναπάρει εσύ από το να αλλάξει φωνή. Η φωνή σου φταίει. Έλα ραπ, τώρα καλύτερα. Χόντρινε τη φωνή σου. Τι, ένα 65 με ποτέ χοντρίνω. Είσαι ένα 65 με γυναικεία φωνή. Καλός φίλος, είσαι, φύγε, επόμενη γραμμή. Άσε να πάει στο διάλο. Έλα, φίλε. Καλημέρα, παιδιά. Ο κοντός ο άντρας. Καλημέρα. Ο κοντός ο άντρας έχει πολλά πλεονεκτήματα. Αλλά εσύ δεν το ξέρεις. Τα λέω καλά, Βασίλη. Πάρε επόμενη γραμμή, ναι. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Ο Νόντας ο Ροδίτης, με τι κάνετε. Γεια σου, Επαμεινόντα. Καλά, Επαμεινόντα, εσύ. Μια χαρά. Ήθελα λίγο τη γνώμη σας για κάνα παιχνίδι στο στοίχημα. Διπλό το Λεβαδιακό με τα Γιάννενα. Διπλό τα Γιάννενα, ωραία. Διπλό Ξάδι μέσα στον Απόλλωνα. Έχω ήδη δει εγώ μερικά πράγματα. Απλά ήθελα να σε ρωτήσω πρώτα να μου πεις και στη γνώμη σου. Χίο ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι με τον Ολυμπιακό. Αυτή η δύο άμα το παίξω δεν αξίζει, είναι πολύ κάτω, πολύ χαμηλό. Εγώ φίλε για μπάλα μόνο ένα σημείο, over τις κάρτες Ολυμπιακό ΠΑΟΚ, τίποτα άλλο. Φίλε μόνο θα αυτό. Παίξω over 6,5 κάρτες. Γιατί να μην παίξω σε ένα, να παίξω ένα παρολί, ένα δελτίο και σε ένα άλλο να παίξω ακριβές σκορ που είχε πει ο ΡΑΠ 2-2 ή 1-2 τον ΠΑΟΚ. 2-2 τον ΠΑΟΚ. Ναι. Εντάξει ρε φίλε αυτά λαχαία είναι τώρα, ακριβές σκορ και αυτά τώρα, δεν είναι στήσιμο αυτό τώρα. 0-1 Λεβαδιά. Αχα. Είναι ωραία διάδα. Ναι, γιατί αυτό θα έρθει και άντερ έτσι κι αλλιώς. Ναι. Εγώ έστειλα εντωμεταξύ και το μεσημέρι στον κόκκινο. Ναι. Αλλά ξέρεις, ο κόκκινος άμα τον ρωτάνε για στοίχημα, θα πει άμα έχει καμιά έμπνευση ή θα το αποφύγει και θα πει, ξέρω εγώ, είναι μεσημέρι. Αν πεινάσει, ντιλιβερά. Τα αποφεύγει αυτά. Άρε, εφημερίδα, φίλε. Φίλε, είπα να πει στο στοίχημα, εντάξει, εννοείται ότι θέλει και το ένστικτο κτλ. Αλλά θα τουλάχιστον ένα σημείο θα το δώσει. Θα πει, το δίνω γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Αυτά έχω δει. Γιατί το λέω όμως. Ναι, εγώ ό,τι έχω πει στο μπάσκετ μέχρι τώρα, λέω αυτό το σημείο γι' αυτό και γι' αυτό. Όχι, είτε βγει είτε δεν βγει. Θα πω δύο λόγια. Θα πω έτσι το αιτιολόγο. Δεν θα πω ότι βάλτε αυτό έτσι. Πώς θα γίνει. Εσύ είσαι καλός. Απλά εγώ δεν παίζω μπάσκετ. Ο κόκκινος στην αρχή της χρονιάς, όταν ήθελε να δώσει κανένα παιχνίδι για το Ιταλικό πρωτάθλημα, έδινε πάντα τη Μίλαν, άσο, διπλό, όπου έπαιζε. Και έλεγε ο Ραπτόπουλος, μα καλά, τόσο καλή είναι η Μίλαν. Και κάνει, την έχεις δει. Και τρώει τριάρες. Έφαγε 4 γκολ από τη Λάτσιο. Νομίζω. Η Μίλαν, φίλε, δεν είναι τώρα, ιδίως το Ιταλικό πρωτάθλημα, είναι το
από τα πιο δύσκολα στο στοίχημα. Δηλαδή μακριά, δεν είναι το Ιταλικό, πολύ δύσκολο. Είναι απρόβλεπτο η αλήθεια. Δύσκολο. Αλλά έχει και τα θέματα που είπατε η Μίλαν. Πιο στρωτό είναι το γερμανικό, πιο στρωτό είναι ίσως και το, εντάξει, το αγγλικό. Η Κολονία που παίζει έξω, εσύ παίζει η Κολονία που παίζει. Δεν ξέρω. Κολονία... τώρα να σου πω την αλήθεια, έχω ένα δελτίο μπροστά μου, αλλά δεν θα ψάξω τώρα που είμαι και στον αέρα. Διπλό την Κολονία βλέπω. Κολονία, δεν την βλέπω τώρα μπροστά μου. Αυτό ήθελα να πω και ήθελα να πω και κάτι τελευταίο για το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Να ευχηθώ καλή επιτυχία και στον ΠΑΟΚ. Δεν είμαι αντιολυμπιακός και τα λοιπά, Παναθηναϊκός είμαι, απλά τα έχουμε πει έτσι για να έχει και λίγο ενδιαφέρον το πρωτάθλημα. Θέλω να το πάρει ο ΠΑΟΚ. Εγώ πιστεύω για το 4-3-3, το ψευτο 4-3-3 με τον Μπέλκα έξω αριστερά που έρχεται δεύτερος πίσω από τον Πρίγιοβιτς και ανεβαίνει την πλευρά ο, πώς το λένε, ο Λεβέκ, ο άλλος. Για μένα έχεις, αν κατέβει αυτό το σχήμα θα είναι θέμα στο, θα χάσει το κέντρο ΠΑΟΚ. Έχει χάσει το κέντρο, δεν θα έχει κράτημα μπάλας, δεν θα έχει καθαρό μυαλό, δεν θα έχει το κράτημα της μπάλας που χρειάζεται στο κέντρο ΠΑΟΚ, για μένα με αυτό το σχήμα. Ξέρεις τι όμως. Δεν το εμπιστεύομαι εγώ αυτό, φύγε, το σχήμα. Κούρασες, φύγε, κούρασες, θα το κάνουμε, θα κρεμάσουμε την εκπομπή. Πάμε. Επόμενος. Το είπαμε, έλα φίλε. Είδες, έπεσες, καλημέρα. Έλα. Χαίρετε. Χαίρετε. Χαίρετε εσείς, ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω, ρε παιδιά, τόση ώρα μιλάμε γιατί σκέφτομαι να κατεβάσω ΠΑΟΚ και το αυτονόητο δεν το λέει κάποιος. Με το οποίο με ένα σύστημα έχεις και τη σούπερ άμυνα μαθές και τη σούπερ επίθεση και τη σούπερ κέντρο. Για φτιάξτε λοιπόν. Για τις παίχτες που χρειάζεσαι. Όμως να μιλήσω εγώ, όχι να ξέρω να μιλάω και να μιλήσεις εσείς μετά, όπως συνήθως γίνεται. Λοιπόν, βάζεις τρία στόπερ ώστε να μπορείς και τα τρία τα γνωστά, δεν χρειάζεται να πούμε πια, και βάζεις ώστε να μπορείς να παίξεις ή 3-5-2 ή 5-4-1 ή 5-3-2 και βάζεις Βιερίνια αριστερό μπακ, Μάρτος δεξί μπακ, αριστερό μπακ το Βιερίνια σε φουλ κατάσταση φυσικά. Κόπηκες, αναξεταστέως. Πρόσεξε, περίμενε. Το Σεπτέμβριο έρχεσαι με τον γονέα. Full back, αριστερό back ο Βιερίνια, full back. Στο Καραϊσκάκι. Στο 30, το πνευμόνιο του Βιερίνια θα το έχει πάρει ο Τσουκαλάς Λάφυρο, να πούμε. Επόμενη γραμμή. Μην το πεις. Εγώ είμαι η επόμενη γραμμή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν. Ναι. Μίλησα με τον Καραπαπά, ναι, και μου είπε να τον ξαναπάρετε τηλέφωνο να σας κάνει έκπτωση. Α, έτσι, για να μάθει ο Μπούζος να ψάχνει ποιος είναι, έμαθε ποιος είναι ο παρατηρητής, γιατί έχω μια αγωνία. Α, έτσι, ναι, έμαθε αν είναι του Μπέου φίλος εκεί, τίποτα να βγει ατσαλάκωτος εκεί με τα γυαλιά του και να λέει ότι τον δίραμε. Λοιπόν, μαλάτο, τι σχήμα θα κατεβάσει ο Ολυμπιακός στο παιχνίδι, τι πληροφορίες έχεις. Οι παίχτες του Πλατανιά που φάγανε ξύλο. Α, στον Πλατανιά τώρα, πες μας για το παιχνίδι. Όλοι οι άλλοι δεν φάγανε, είναι παίχτες του ΠΑΟΚ και έπρεπε να ντρέπονται. Μάλιστα. Και έπρεπε να ντρέπονται και αυτοί που σκέφτηκαν όλα αυτά που κάνανε. Τέλος πάντων. Ναι. Εγώ λέω να μην κατέβουμε να παίξουμε βάσει των όσων λέει ο φίλος ο Κώστας. Διότι δεν έχει καλά νόημα να πάμε πέντε κόλλα, ας πούμε. Έχουν δει οι παίξες του ΠΑΟΚ το βίντεο του 76, αλλά έχουν ξεχάσει να τους βάλουν να δουν τον κόλ του Καστίγιο που δεν ξέρανε που ήταν η μπάλα. Και πολλά άλλα τέτοια. Βίντεο. Ένα ψαλιδάκι του Αναστόπουλου το είδες, Κωστάκι ο Καρατζαφέρης που στο βάλε. Ναι, με αλέφαντο προπονητή. Πες το σχήμα, πες το σχήμα, Γιάννη. Λοιπόν, τι θα κατεβάσει ο Ολυμπιακός. Το σχήμα είναι αυτό το συγκεκριμένο. Πρωτό, Μαρ, Μποτία, Σισε, ο Κούτρης, ο Ρωμαό, ο, πώς το λένε, ο Τζίτσα, ο Φορτούνης που θα τον πιάσει, λέει ο άλλος, και θα τον κάνει, θα τον δείξει. Τι είναι αυτά που λέτε ρε εσείς. Λοιπόν, και επίθεση, ο Πάρντο, παραμάζωμα εκεί το Μιτόγκα, ο Ασαριφάρ, και τώρα αριστερά δεν ξέρω ποιο θα βάλει. Μάλλον θα βάλει το Μαρίν που είναι και τριμπλέρ. Πολύ και ναι, άποια. Καλά το Φλόρο το Μαρίν. Ναι. Φλόρος, το Φλόρο το Μαρίν. Καλό το Φλόρο το Μαρίν. Άκου τώρα να με μάθεις. Το Μαρίν αριστερό εξτρέμ και το Κούτρι αριστερό μπακ. Θα σε διαλύσει ο Πάοκ από εκεί. Θα σου κάνει ο Μάτος γκολ από εκεί. Καλά. Μην μιλάς ρε πάνω μου. Ας το Μάτος ρε τώρα τον ντομάτος. Λοιπόν, άκου. Εμείς δεν είμαστε παράρτημα όπως ήταν η Λαμία, η Κέρκυρα, ο Πανετολικός που γέλαγε, ο Χάβος που έχανε. Εντάξει, μιλάμε στα ίσα. Λοιπόν,
έχει κερδίσει μόνο 9 φορές ο ΠΑΟΚ. Ναι. Το κατάλαβες. Άρα έχει 10% πιθανότητες να κερδίσει και 90% πιθανότητες να χάσει. Μάλιστα. Και την Κυριακή το βράδυ πες τους να ετοιμάζονται για χαρτομάντιλα. Ο πεθαμένος θα βγει από τον τάφο του ζόμπι και θα τους ρουφήξει το αίμα. Μάλιστα. Και μην βλέπω πανικό, έχετε πανικοβληθεί πολύ. Ήρεμα, ήρεμα. Καληνύχτα. Εγώ τον Αλέβαντο είδα να σηκώνεται εκεί για να το παίζει Αρταξέρξης. Πάμε επόμενη γραμμή. Πρώτη φορά τον είδα έτσι. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Ωραία την Αρλιτόχωρο. Καλώς τώρα. Θα ήθελα να μου πεις ρα πως είδες την ομάδα με τη Μίλαν. Κοίτα. Με τρία στόπερ, αριστερό τον Μπακάκι, ωραίος ο Τζανετόπουλος και ο Βράνιες, πολύ ωραίος ο Γκάλο με τον Λόπες και ο Σιμόες είναι επικός, μου πατάει η περιοχή, μου πρεσάρει ψηλά, μου κλέβει μπάλες. Στο δεύτερο ρόλο η ΑΕΚ είναι ασύλληπτη ομάδα. Επειδή όμως το πρωτάθλημα χρειάζεται παραγωγικό ποδόσφαιρο, θα βρεις πολλές κλειστές άμυνες όπως βρήκε ο ΠΑΟΚ με τον Απόλλωνα, όπως βρήκε ο Ολυμπιακός με την Τρίπολη, όπως θα ξαναβρεις. Το μυστικό για μένα είναι στο κατακτητικό παιχνίδι τι θα κάνει η ΑΕΚ. Το άλλο παιχνίδι, στο άλλο δηλαδή παιχνίδι, το ανασταλτικό κλέβο, σφίγγομαι για το 0-0-0-1-1-0, δεν την φοβάμαι την ΑΕΚ. Σ' ακούω τώρα. Θα συμφωνήσω απόλυτα. Πρώτο ημίχρονο πήγαμε καλά. Δεύτερο και κάτι άλλο, συγγνώμη που σε διακόπτω, θα μου πεις ό,τι γουστάρεις. Ο Ανέστης μέχρι τη μικρή περιοχή είναι σπουδαίος τερματοφύλακας. Έξω από αυτήν, δηλαδή θα χρειαστεί να παίξει η ΑΕΚ ένα ματς που να ανέβουν τα μπακ ψηλά. Θα παίξει με τον Ατρόμητο. Θα είναι το ματς στο 60, λέω εγώ, 0-0, λέμε. Και θα ανέβει απάνω, ξέρω εγώ, με τετράδα άμυνας ο Γκάλο με τον Λόπες. Θα μείνουν οι δυο στόπερ, θα σου κάνει την επίθεση ο Ούμπιντες και θα πρέπει να τρέξει 25 μέτρα, 15 μέτρα σπριντ ο Ανέστης, σαν λίμπερο. Δεν το έχει. Η ΑΕΚ, φίλε, ξέρεις πως πρέπει να παίζει τώρα αυτή τη στιγμή κατά τη γνώμη μου. Θα πρέπει να έχει τον Λάζαρο στα αριστερά, κορυφή Λιβάγια, Αραούχο θα τον πας δεξιά και θα βάλεις από πίσω τον Μπακάκι για να καλύπτει που δεν θα μπορεί να μαρκάρει ο Αραούχο. Α, να πετάξει τον Αραούχο. Έτσι, θα βάλεις τον Αραούχο ελίψη εξτρέμ για να αξιοποιήσεις και τον Λάζαρο και θα πατήσεις τον Μπακάκι πίσω από τον Αραούχο που είναι σε τρομερή φόρμα και θα βάλεις αριστερά με το κουλό τον Γκάλο που μπορεί με τον Λάζαρο να δέσουν την πλευρά. Αυτή τη στιγμή είναι μια λύση για μένα που μπορεί να. Συγγνώμη, και το Μάνταλο δεκάρι. Διαφωνώ μόνο σε ένα πράγμα. Ναι. Εκπληκτικό αυτό που είπες. Δεν το σκέφτηκα εγώ. Ναι. Αλλά δύο δεξιοπόδαρου στην αριστερή πλευρά είναι λίγο unfair. Γιατί? Και τον ένα και τον άλλο. Δηλαδή, να βάλω δηλαδή όπως έβαλε Μπακάκι και Μάνταλο σε αριστερή. Ρε φίλε, ναι, αλλά μιλάμε για παιχνίδια τα οποία θα είναι με τον Ατρόμητο στην έδρα σου, με τη Λιβαδιά στην έδρα σου. Παιχνίδια τα οποία δεν σε πειράζει το να βάλεις και τον άλλο με το κουλό. Δεν είναι δηλαδή υψηλό να πετύσσουν μεσοαμυντικά αυτά τα παιχνίδια. Αλλά για να μπορέσεις να αξιοποιήσεις το Μάνταλο στο δεκάρι, το Λάζαρο μεσοεπιθετικά. Τον Αραούχο που μπορεί και να συγκλίνει και να γίνει και δεύτερο φορά από εκεί, έχοντας να τον καλύπτει από πίσω ο Μπακάκης που είναι σε τρομερή κατάσταση. Είναι για μένα μια λύση εντεκάδας πολύ καλή για να διαχειριστείς με τον καλύτερο τρόπο τα όπλα που έχεις. Η ομάδα, όπως είπε ο Κώστας, σε κλειστές άμυνες έχει προβλήματα και πρέπει να βρουν ποιες αλλαγές θα κάνουν ώστε για να μπορέσουν να τις διασπάσουν. Πιστεύω ότι το παιχνίδι με τον Ατρόμητο το θέλω μισό μηδέν, με ένα κόρνερ, με ένα φάουλ, δεν ξέρω πώς να πει. Ναι, αυτό δεν είναι ωραίο σχήμα για Ατρόμητο. Πολύ ωραίο. Νομίζω πως είναι καλό. Θα δείξει βέβαια γιατί είχαμε σου το παιχνίδι. Σου λέει τον Αραούχο, πόσο κουρασμένοι θα τον βάλω εξτρέμ, ούτως ή άλλως δεν έχω κανέναν. Θα τον πετάξω εκεί. Θα γίνει και δεύτερο φορ. Θα τον χώσω μέσα. Έτσι. Θα χώσω το λάθρο. Θα χώσω τέσσερα άτομα με κόλ. Μπράβο. Ξεκινάει, είναι σταθερό. Θα βοηθήσει παραγωγικά που έχει πρόβλημα η ΑΕΚ στο κατακτητικό αυτό το σχήμα. Σωστό. Ναι, το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι συγχαρητήρια στο παιδί με τον μπάσκετ, τον έχω ακούσει αρκετές φορές, το έχω παίξει τα δελτία του. Συνήθως βάζω και ένα σύστημα, 3-4 όταν δίνεις 4 επιλογές. Να είσαι καλά ρε φίλε, να είσαι καλά. Και έχω πληρωθεί, να είσαι καλά κι εσύ. Όσο για το παιχνίδι με τον ντέρμπι, πιστεύω ότι ο Ασαριφάτ θα σκοράρει, πιστεύω ότι θα γίνει γκολ-γκολ αυτό. Και θέλω να ρωτήσω τώρα, σε ποια αγωνιστική πιστεύετε ότι ο ΠΑΟΚ θα κάνει το πρώτο του διπλό? Γιατί με τον ποια είναι τα παιχνίδια που ακολουθούν? Έχει Ολυμπιακό, ποια είναι τα παιχνίδια που ακολουθούν δηλαδή? Μετά είναι η ΑΕΚ και μετά είναι, μου φαίνεται, ο Πανιόνιος.
Πάμε για την 11η του Πανιόνιο. Τον είχε πέρσι γκόμενα. Δεν ξέρω αν τα χαλάσαν φέτος. Διάλειμμα. Το Πανιόνιο πέρσι τον είχε γκόμενα. Διάλειμμα. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να ακούσουμε ένα απόσπασμα δανταϊστικής ποίησης. Απλώθηκε σκοτάδι στο λαμπρό ήλιο, βούτυρο η μαργαρίνη γύρω-γύρω. Κόκκινα περιστέρια 24 καρατίων τυποποιήθηκαν από 110 καροτσάκια. Τραλαλά, λαλαλαλαλαλα. Τώρα θαυμάστε τα υγιεινά γαλάζια μάτια του ξυπνητηριού. Κάπου θα βρείτε έναν έφηβο σκόρο που φτερουγίζει στη βιβλιοθήκη. Και τόσο κούφια διπλοέκλασε, ώστε ξεδίψα σαν σκυλάκια δαλματίας. Σου φαίνεται παράλογο αυτό το ποίημα. Αλλά δεν σου φαίνεται παράλογο να ακούς ξανά και ξανά το ίδιο ποιηματάκι και τις ίδιες προσφορές delivery. Deliveras.gr. Βρες τώρα άπειρες, λαχταριστές, χορταστικές, αποκλειστικές, super duper προσφορές για online delivery στο πανεύχριστο, υπερταχύτατο app του Delivera χωρίς να παραλογίζεσαι. Πεινάς, Deliveras. Μετρόπολης 95,5. Είσαι πάντα με τους πρώτους. Είσαι στην κορυφή. Καλά μας τα πεστάσα, καλαλάκες. Έλα φίλε, καλημέρα. Έλα Κωστή. Καλώς τον. Δεν μου λες κάτι, αυτό που έβαλε το κοιτικό με το Βόα σήμερα έγινε αυτό? Όχι ρε. Α. Του είπες περίπου που τη βλέπεις στο Ολυμπιακό ΠΑΟΚ εσύ? Ναι, ναι, τον λέω Νίκο 2-2 το βλέπω, Χ το βλέπω. Με αυτή την άμυνα θα φάτε γκολ και μπεις πίσω. Τι λέει ο ίδιος? Ο ίδιος? Πήδηξε όταν τα έπεσε, ναι. Τι λέει, όχι, φοβάται τον ΠΑΟΚ. Άλλο, το είπε ότι φοβάται ή το λες εσύ? Ρε, είδε Σπάρτακος να ξεσηκωθεί είναι ο Ολυμπιακοί, σύσσωμος τους καλό, να πάρουμε αυτό το μάτς. Φοβούνται. Φοβούνται λες? Ναι. Τι λες, φοβούνται? Φοβούνται, ναι, το φοβούνται. Δεν μου λες κάτι ρε Κωστή, να σε κάνω... Φοβούνται γιατί και με ισοπαλία, και με δυο ισοπαλίες σε Καραϊσκάκη και Λεωφόρο, αντίο ζωή. Φοβούνται την ισοπαλία, φοβούνται. Δεν φοβούνται μόνο την ίδια, φοβούνται και την ισοπαλία. Ε, βέβαια. Άλλο σε ρωτάω όμως. Εσύ με τις αναλύσεις που κάνεις τόσες μέρες, λέγοντας ρε παιδί με 150 φορές να πούμε που θα παίξει ο ένας, που θα παίξει ο άλλος, λέγοντας τα τροτά του ενός και του άλλου και τα μειονεκτήματα και τα πλεονεκτήματα, αφού γνωρίζονται στα ντέρμπι, 8 έως 9 μάτς στα 10, ποτέ δεν κρίνονται σε αυτά τα προγνωστικά που κάνουμε πριν, όχι για το αποτέλεσμα, αλλά και τις μεθόδους που θα χρησιμοποιήσει μια ομάδα και πού υστερεί και πού δεν... Είναι και πολύ ασάθμητοι παράγοντες σαν ντέρμπι, είναι και πολλά πράγματα. Η γοητεία... Δεν είναι βατό να βγει όπως το προορίζουμε ότι ο ΠΑΟΚ υστερεί εκεί, προωθείται εκεί και ο Ολυμπιακός είναι χάλια σε εκείνο το επίπεδο. Ένα ντέρμπι δεν έχει. Αυτό το μάτι, το μόνο που πιστεύω εγώ θα πάει στο box to box που λες εσύ. Αυτό θα συμβεί από το πρώτο, δεύτερο λεπτό, τρίτο λεπτό. Αμέσως θα πάει εκεί πέρα το μάτι. Οπότε over 6,5 κάρτες και είμαστε να πούμε. Εσύ πιστεύεις, Κωστή, όμως, ότι ενώ λες ότι κατά πάσα πιθανότητα ο ΠΑΟΚ εύκολα δεν το χάνει το μάτι αυτό. Δηλαδή, μάλλον θα το κερδίσει, μπορεί να το κερδίσει. Όχι, λέω ότι δεν χάνει. Στην ισοπαλία το βλέπω. Ναι, δεν χάνει, αλλά εσύ τον δίνεις όμως να βάλει δύο γκολ εκεί μέσα και να μην κερδίσει. Ναι, και να φάει δύο. Ναι, γιατί να μην φάει. Ο Ολυμπιακός μπροστά. Ο Ολυμπιακός μπροστά είναι καλή ομάδα. Ναι, αλλά τι θεωρείς όμως, ότι ο ΠΑΟΚ για να κερδίσει το μάτι πρέπει να βάλει πάνω από δύο γκολ? Βεβαίως. Είναι τραβηγμένο. Βεβαίως. Έτσι δεν είναι? Ναι. Είναι τραβηγμένο. Γιατί είναι τραβηγμένο? Ορίστε. Γιατί είναι τραβηγμένο? Ναι, δεν θα δίνεις 2-2, θα δίνεις 1-3 τότε. Γιατί να δώσω 1-3? Γιατί δεν είναι πιο από αυτά που λες 1-3 φαίνεται το μάτι, δεν φαίνεται 2-2. Για μένα πάντως είναι ένα μάτι το οποίο όποιος προηγηθεί, πολύ δύσκολα θα μπορέσει μία ή άλλη ομάδα. Δεν διαθέτει δηλαδή. Το σκορ που δείχνει θεωρείς ότι ο ΠΑΟΚ θα βάλει δύο γκολ και δεν θα κερδίσει. Εγώ με τίποτα δεν βλέπω τέτοιο σκορ πάντως που λέω Κωστή. Δεν το βλέπω με τίποτα. Δηλαδή θεωρείς ότι ο ΠΑΟΚ πρέπει να βάλει πάνω από δύο γκολ για να πάρει το μάτς? Ναι. Όχι, ναι, ρε. Και πιστεύει ότι μπορεί να τα βάλει? Πιστεύω μέχρι δύο γκολ θα βάλει.
Ναι, πιστεύει ότι δεν μπορεί να βάλει. Δεν πιστεύω. Δεν πιστεύω. Τι να πω πιο καθαρά. Δεν πιστεύω ότι θα έχω νικητή στο ντέρμπι. Ναι, αλλά αν σου λέγανε τι πιστεύει, θα βάλει τρία ή θα βάλει ένα. Δεν θα βάλει δύο. Δύο. Κόλλησε το δύο. Το δύο για να βάλει εκεί μέσα με την ατμόσφαιρα που θα έχει, που θα γίνεται πνιγμό. Μόλι σκοράρει, να μου αν σκοράρει ο Πάο και το κάτσε βάση και σκοράρει, θα κλειστεί το καβούκι του να πούμε σαν να, μέχρι να πεθάνει να μου. Έτσι είναι. Ποιο θα βάλει δύο και τρία γκολ. Για μένα ομάδα που θα προηγηθεί δεν πρόκειται να έχει, να έχει επιστροφή το παιχνίδι. Αν κάποια ομάδα προηγηθεί. Δεν υπάρχει ομάδα που δεν έβαλε γκολ στον Ολυμπιακό. Γιατί να μην του βάλει δύο ΠΑΟΚ. Να του βάλει δύο εύκολο είναι εκεί μέσα. Εντάξει, άμα το κολλήσαμε με τα δύο γκολ, ρε παιδί μου. Όχι, έχει σημασία να του βάλει εκεί μέσα δύο γκολ. Ό,τι και να σημαίνει. Αν προηγηθεί, δύσκολα θα στο γυρίσει ο Ολυμπιακό, ρε φίλε. Και ο Ολυμπιακό, αν προηγηθεί, δύσκολα θα το γυρίσει εσύ. Είναι μάτς. Εγώ αυτό πιστεύω. Εγώ δεν το συμμερίζομαι αυτό. Δεν το συμμερίζομαι αυτό. Ραυτό γιατί για μένα έχουμε δύο ομάδε που δεν με έχουν δείξει ότι μπορεί να γυρίσουν παιχνίδια σε δύσκολη κατάσταση. Μην έχουμε καμιά έκπληξη μεγάλη. Μην το δει ανάποδα το μάτς. Καλά. Πάρε εσύ τον πόντο και άσε τα άλλα. Bye. Άντε, γεια. Πάρε εσύ τον πόντο. Για μένα ομάδα που θα προηγηθεί κατά 80% πήρε το παιχνίδι, όποιο και να είναι από του δύο. Δεν έχουν δείξει ομάδε αυτέ ότι έχουν ούτε τα ψυχικά αποθέματα, ούτε τα ποιοτικά χαρακτηριστικά για να γυρίσουν ένα ματστούμπα. Είτε ο ένα είτε ο άλλο, όποιο και να προηγηθεί. Μέχρι στιγμή. Αυτό πιστεύω εγώ. Ότι αν προηγηθεί ο Ολυμπιακό δεν θα έχει γυρίσμα. Αν προηγηθεί ο ΠΑΟΚ θα γίνει μέσα εκεί λαϊκά δικαστήρια τέτοια, θα κλειστεί πίσω και θα το πάρει και ο ΠΑΟΚ. Όποιο προηγηθεί για μένα κατά 80% πήρε το παιχνίδι σε αυτό το παιχνίδι. Πάμε. Εγώ αυτό πιστεύω. Πάμε. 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 Έλα, εγώ είμαι. Εσύ είσαι, φίλε. Ήμουν εξεταστέο πριν. Ναι, έμεινε ένα εξεταστέο. Ναι, ναι, για να δούμε λοιπόν, για να ρωτήσουμε πρώτα τον. Και έκλεισε το τηλέφωνο και είμαι σαν εξεταστέο ή σαν παραγωγό. Αλλά θέλω να ρωτήσω τον άλλο δίπλα τον. Όταν παίζει 5-4-1, το αριστερό μπακ είναι full back. Όταν παίζει 5-3-2, το αριστερό μπακ είναι full back. Ναι. Όταν παίζει 5-4-1, ναι. Είναι full back, το αριστερό μπακ. Βέβαια. Αριστερό μπακ, βέβαια. Τον πούρε έρα. Το 4, το αριστερό στο 4, τι θα παίζει. Συγγνώμη, ρε φίλε, τώρα θα μας αλλάξεις δηλαδή το σχέδιο του ποδοσφαίρου, εσύ τώρα. Το 5-4-1. Συγγνώμη, τότε τι είναι στο 4-4-3. Ήδη εντράδα δεν μπορεί να παίζει και στο 5-4-1. Όχι. Καταρχήν εδώ, ο Βιερίνια δεν είναι βιολογικά έτοιμος ακόμα για να παίξει εξτρέμ, θα παίξει μπακ. Δεν κατάλαβε ο άνθρωπος. Είπα, όχι εσύ τι είπες, ο άλλος που χαζογύρω. Δεν κατάλαβε. 5-4, φίλε. Full back θα παίξει ο Βιερίνια. Ποιος μιλήσει για full back. Εγώ, εσύ είπες full back. Όχι, είπα όταν παίζει μπορεί να παίξει 5-4-1, 5-3-2, 3-5-2 και αριστερό μπακ. Ρε φίλε, ξέρεις από πάνω, ή μα δουλεύεις τώρα. Κοινάς το παιχνίδι 5-4-1, δεν είναι full back ο Βιερίνια. Παίζει ξεκούρα στα αριστερά και τον έχεις μέσα στο παιχνίδι. Φίλε, 5-3-2 πάλι δεν είσαι. Είπες αριστερό μπακ Βιερίνια και δεξί μπακ του Μάτου. Φίλε, πριν μα βγάλει τον καρκίνο. Φίλε. Αυτό είπα. Τι γελάζει για χαζογελά σαν την κότα, ρε. Χαζογελάω, ρε φίλε. Χαζογελάω γιατί λες βλακίες. Βλακίες. Εσύ λες βλακίες. Εσύ λες βλακίες. Το 5-4 δεν είσαι full back το 5 που το ξέρετε και μπάλα. Είσαι full back στο 5-4-1. Στο 5-3-2. Φίλε, αν συνεχίσω την κουβέντα μου, θα σου ρίξω καμιά Παναγία και θα έχουμε θέματα. Φύγε. Φύγε, θα σου ρίξω καμιά Παναγία και δεν θέλω τώρα βραδιάτικα να έχω κανένα πρόστιμο. Φύγε, δεν θέλω να συγχυστώ. Άλλες χρονιές, επειδή μπορεί να έχει Αλτσχάιμερ, μπορεί να σε. Δηλαδή, δεν κάθεσαι σε κουβέντα να μιλήσει άνθρωπος μαζί σου με τίποτα. Εγώ στο καφενείο γυρίζω τα τραπέζια. Μήπως και θα σου πόντισα από τον Κυλκής, μήπως είναι δεν τώρα. Σου γυρίζω το τραπέζι ανάποδα. Μήπως είναι πόντισα από τον Κυλκής για τόσο τώρα. Είσαι πόντιος και θες θεραπεία. Πάμε επόμενη γραμμή. Δεν θα πω στην διαδικασία να τσακωθώ μαζί σου τώρα. 1:40 τέλος. Ό,τι μάλωσα, μάλωσα. Καλημέρα. Καλημέρα Κώστα. Καλημέρα φίλε. Καλημέρα. Συμφωνώ μαζί σου για τα γκολ και την ισοπαλία. Θα πω τον κύριο Μαλάτο ότι οι πεθαμένοι δεν κλάνουν. Συγγνώμη, δεν κάνουν πριτς. Επίσης φοβούνται πολύ γιατί ο κύριος Σάββας μάλλον είδες μίλησε πόση ώρα μίλησε για την Μπάρτσα και πόση ώρα μίλησε για τον ΠΑΟΚ μετά την ΙΤΑ. Αυτό το πράγμα τώρα κοίταξε και ο... Έτσι τον υπολογίζει. Φίλε Ολυμπιακός με ΙΤΑ είναι μισό πρωτάθλημα χαμένο. Εσύ και με ΙΤΑ δεν καταστρέφεσαι, δεν βγαίνεις έξω από τους στόχους σου. Τον Ολυμπιακό η ΙΤΑ σημαίνει σχεδόν μισό πρωτάθλημα χαμένο. Έτσι. Κάνα μπασκετάκι έχουμε. Να. Γιατί είμαι μπασκετικός στοιχηματζής. Ναι.
Πληρώθηκες καθόλου τα σημεία που δώσαμε, τα άπαιξες? Δυστυχώς όχι, γιατί ήμουν σε μέρος που δεν είχε... Δεν πειράζει. Προσεχώς, για το πρωτάθλημα. Τώρα για το πρωτάθλημα, εντάξει, δύο ματσάκια που είπα πριν που κάνω μια εκτίμηση. Δεν άκουσα, άμα θες ξαναπέστα. Εναλλακτικό χάντικα παίζει ιντερνετικά, τι παίζεις? Ό,τι θες. Ωραία, εναλλακτικά. ΑΕΚ Ρέθυμνο, κάνε το Ρέθυμνο ένα 18,5 εκεί, πόντους βάζω 19,5. Μέσα στην ΑΕΚ. Είναι καλή ομάδα, δεν πιστεύω θα διασυρθεί. Και το Λαύριο με τον Άρη 142,5 πιστεύω θα πάει στο over, γιατί το Λαύριο το ανοίγει τα παιχνίδια στην έδρα του και θα είναι ένα παιχνίδι χωρίς σκοπιμότητα. Θα φύγει, θα ξεφύγει. Έτσι πιστεύω. Αυτά τα δύο σημεία πιστεύω. Ωραία, ωραία παιδιά. Μακάρι να πάνε καλά και ο κόσμος να πληρώνεται. Ρε, αυτός είναι ο πλέον συνεχή. Άντε, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Αυτή η εκπομπή είναι 10 χρόνια πριν, επανάληψη είναι. Που λέει στην υγειά μας τώρα στο τέτοιο. Αυτό εκεί. Επανάληψη είναι αυτό που βλέπεις. Είναι 10 χρόνια πριν εκπομπή. Και την παίζει να παράγεται δηλαδή. Τι βάζουν, αυτό έχουν τα δικαιώματα. Τα βάζουν όπου το γουστάρουν. Τον Παπαδόπουλο, τον βλέπεις ακόμα μαύρη στρίχηση. Ποιος είναι ο γέρος εκεί? Ακόμα μαύρη στρίχηση. Ο Γλέζος είναι ο άλλος. Ο κομμουνιστής που κατέβασε δίθεν τη σημαία. Μπορεί. Που δεν έχει ένα ένσημο, δεν δούλεψε ποτέ. Πασχάλισα ρούχα. Πασχάλισα παρεκπληστή έχει γίνει σαν βόδια έχει γίνει. Αυτό ποιο είναι, ο Μακεδόνας. Που δεν ήξερε τον κόκκινο. Τι είσαι. 10 χρόνια πριν αυτή. Πάμε στον κόσμο, καλημέρα. Ναι. Κατέβασε τη σημαία, λέει το βράδυ, ήρωας. Λέγε, φίλε, ναι. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ να παίξει 3-5-2. Για δώσε τα υλικά. Τα τρία στόπερ γνωστά, μετά. Ω, πες τα τρία στόπερ. Όχι, πρώτα ξεκινήσω μπροστά, πρώτα βάζουμε Πίγιοβιτς μπροστά. Δεύτερο, επιθετικό, βάζουμε τον Μακ. Πού θα παίζει δεξιά-αριστερά, πού θέλει να παίζει. Αριστερά βάζουμε του Βιρίνη εξτρέμ αριστερό. Ναι. Κολλητά του βάζουμε τον Κάτσε. Κόπηκε σαν αξεταστέως. Φύγε. Πίσω. Στο 3-5-2 δεν υπάρχει εξτρέμ. Φύγε. Άστε. Πάτε πουθενά να μάθετε μπάλα. Φύγε. Επόμενος. 3-5-2 με εξτρέμ θα παίξει αυτός. Ο άλλος το 5-4-1 ο μπακ δεν είναι φουλ. Πού να πάω να αυτοκτονήσω, με φάρμακα? Να πάω από το Λευκοπύργο να πέσω? Πού να με πατήσει το αμάξι, τι. Καλημέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε, ναι. Γεια σου, Ράπακ. Τι είμαι? Ναι, φίλε. Μεγάλη μου τιμή καταρχήν που μιλάω μετά τον τεράστιο Γιάννη Μαλάτο. Είμαι ο παδός και εγώ του Τσερού τη 1881. Τι είσαι? Ναι, είναι φοβερή κολόνια. Είναι φοβερή κολόνια. Ελπίζω όταν φτάσω 60 χρονών να γίνω σαν τον κύριο Μαλάτο. Και ας μην είμαστε ομοειδεάτες οπαδικά. Και καταρχήν να σε ευχαριστώ και εσένα που με κρατάς παρέα εδώ και καμιά δεκαετία από τότε που ήταν Πανελλήνιες. Έλα, ρε. Λοιπόν. Σοβαρά μιλάς τώρα? Δηλαδή, πόσο είσαι τώρα, 30ήσες? Όχι, είμαι 28 τώρα. 28, ωραίος. Και σ' ακούω, εντάξει, δεν σ' ακούω συνεχόμενα, αλλά πρώτη φορά που σ' άκουγα συνεχόμενα ήμουν από 17 χρόνια που ήταν Πανελλήνιες. Τι, τώρα, λοιπόν, με τι ασχολείσαι? Τώρα είμαι να πιάσω δουλειά στον ιδιωτικό τομέα, περιμένω ένα αφεντικό να με πάρει τηλέφωνο. Τον άτιμο, ρε. Τυχιούχος είμαι πληροφορικής και περιμένω. Πάνω από 600 μισό ή κάτω άντερ 600 μισό μισό? Όχι, φίλε, είμαι για τετράωρος, μάλλον κατά 300 με κόβω εκεί. Κοίτα, με οικογένεια ζεις? Πού να ζεις? Όχι, είμαι ελεύθερος, εργένης, είμαι της πιάτας, εντάξει, δεν κολώνω, θα δουλέψουμε για 300 και πώς επιβιώσεις, ρε φίλε, με 300? Άκου, καλά θα κάνει, θα ξεκινήσει να μπει στην αγορά, θα τρουπώσει και μετά σιγά σιγά. Όχι, είμαι στην αγορά. Γενικά δουλεύω, δεν είμαι χθεσινός. Έχω δουλέψει και νύχτα και τέτοια. Και είμαι, ρε παιδί μου, λίγο να πω. Μια φορά. Ωραία. Αυτό, λοιπόν, ΑΕΚτζής είμαι. Θέλω να σου πω, μας έλεγε χθες, ρε βλαχό ΑΕΚτζίδες, ότι είμαστε που πήραμε χ στο Μιλάνο, πανηγυρίζουμε, δεν θα πάρουμε πρωτάθλημα. Λοιπόν, άμα έπαιρνε χθες ο ΠΑΟΚ χ στη Μίλαν, θα φωταγωγούσανε τον πύργο το λευκό. Όπως κάνανε στο χάρτινο το κύπελλο που πήρανε πριν λίγους μήνες. 100% έχεις δίκιο. Και θα τους κοροϊδεύω. 100%. Ναι. Και θα τους ρωτούσα. Τι να το κάνετε, ρε βλάχο παοξίδες, θα πάτε στους 32. Έπεσε το παλικάρι. Έπεσε. Δεν πειράζει. Εντάξει, κατάλαβα τι. Σου λέει, άμα τα κάνω ΠΑΟΚ θα μας είχατε πρίξει. Σωστό. Ναι. Σωστό. Θα πηγαίνατε στο πούλμαν εκεί, φωτογραφίες κτλ. Και εγώ θα έβγαινα εδώ και θα έλεγα, ρε βλάχο παοξίδες, τι να το κάνετε το 0-0 στη Μίλαν, όταν κυνηγάτε πρωτάθλημα και θα έχετε τραυματισμούς και τα λοιπά, και τα ίδια θα έλεγα. Το ότι θα κάνανε εδώ πέρα τη Μίλαν, το έπος της Μίλαν, είναι δεδομένο για τον 28χρονο. Μακάρι σε πάρει τηλέφωνο και το τετράωρο να γίνει 8ωρο.
Θα τρουπώσει. Έτσι είναι στην Ελλάδα. Θα τρουπώσει. Καλημέρα. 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 Δεν. Καληνύχτα. Έλα, φίλε, ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Εσύ που βιχάς, φίλε, σεραϊκά στο λέω. Ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Καλώς το. Καλώς. Δεν πουλάς, ρε φίλε, καρπούζια. Καλησπέρα, παιδιά. Κώστας Παουκτζής από Πειραιά. Όπα. Έλα. Είχαμε ξαναμιλήσει πριν καιρό, Κωστή. Δώσε ρεπορτάζ πώς βλέπουν οι Πειραιώτες το μάτς, τι συζητάνε, τι λένε, τι κάνουν. Είναι πριζωμένοι εδώ οι γάβροι. Ναι. Αλλά έχουν το άγχος τους, ξέρουν ότι είναι δύσκολο παιχνίδι. Έχουν πολύ άγχος, ετοιμάζουν πανηγύρι κάτω εδώ. Τον ΠΑΟΚ του Σαββίδη τον υπολογίζουν περισσότερο από την ΑΕΚ του Μελισσανίδη. Ποια είναι αυτή? Ναι. Εννοείται. Και άλλα οικονομικές απόψεις. Αυτό για τον Ολυμπιακό, ότι δεν πάνε ψηλωμένοι στο παιχνίδι και το φοβούνται τον ΠΑΟΚ, είναι καλό αγωνιστικά για τον Ολυμπιακό. Γιατί τα μάτς Ολυμπιακός που την έχει πατήσει με τον ΠΑΟΚ είναι αυτά που πήγαινε ψηλωμένος και έτσι και θα ρίξουμε τέσσερα και αυτά και την έτρωγε τη ζημιά. Αγωνιστικά είναι ευεργετικό αυτό ότι πάνε φοβισμένοι και δεν την έχουν δει το μεγάλο φαβορί. Αγωνιστικά είναι καλό για τον Ολυμπιακό αυτό, έτσι. Αλλά είναι πεθαμένη ομάδα. Αυτό είναι το άλλο αυτό. Τα ντέρμπι είναι ντέρμπι. Δεν έχει για μένα. Το ντέρμπι είναι ντέρμπι. Άμα χάσεις από αυτόν τον πεθαμένο τα μούτρα σου την άλλη μέρα πώς θα είναι? Θα έχουμε πίκρες, αλλά όπως πιστεύεις και εσύ, Κωστή, το χειρότερο αποτέλεσμα για μας είναι και η ισοπαλία να φέρουμε να είναι καλά. Φαντάσου τώρα να χάσεις. Ήταν καταστροφική. Να χάσεις και με διαιτησία ανάποδη. Να είσαι δύο φορές δηλαδή στο αγωνιστικό. Και θα έχει λαϊκά δικαστήρια, φίλε, μετά στο Καρεσκάκι. Θα έχει λαϊκά δικαστήρια μετά. Τι. Θα έχει θέματα και ο Μαρινάκης για μένα για πρώτη φορά. Με ήττα και με κακή διαιτησία θα έχει θέματα και ο. Ναι, όχι, εγώ λόγω για τον Ολυμπιακό τώρα, ναι. Έχουν και το άγχος οι γάβροι, γιατί οπωσδήποτε θέλουν μόνο νίκη. Ακόμα και η ισοπαλία δεν τους βολεύει. Όχι. Οπότε αυτό θα μετρήσει υπέρ του ΠΑΟΚ. Ναι. Γιατί για μας ο ΠΑΟΚ ισοπαλία... πάει για δύο αποτελέσματα, ξεκάθαρα. Για δύο αποτελέσματα. Οπότε μπορούμε με τη χαμηλά την μπάλα, ψυχραιμία και μπορούμε να κάνουμε το διπλό. Αφού θα έχει το άγχος ο γάβρος, μπορούμε το διπλό. Με ψυχραιμία, σοβαρότητα και σε 90 λεπτά. Για μένα το κλειδί είναι, φίλε, το πρώτο 20 λεπτό, 25 λεπτό. Εκεί στον ενθουσιασμό τη έδρα, εκεί με το ξεκίνημα το τέτοιο που οπωσδήποτε θα προσπαθήσει να ξεκινήσει δυνατά ο Ολυμπιακός. Εκεί ο ΠΑΟΚ, αν δεν φάει τσαμπουκά και μπορέσει και κρατήσει 25 λεπτά στο 0-0. Μετά θα αρχίσει το πράγμα να ισορροπεί. Ο χρόνος θα γυρνάει υπέρ του. Υπέρ του ΠΑΟΚ. Έτσι. Μετά. Και μετά το 60 και μετά το 60 εκεί πρέπει να χτυπήσουμε. Μετά κάνει δύο αλλαγέ. Βάζει εκεί ξεκούρα στο Βιερίνα, άμα δεν είναι μέσα ή ξεκούρα στο ΜΑΚ και πας για τον κόλπο γκρόσο μετά. Ναι. Έτσι είναι παιδιά. Και εγώ θα έλεγα να ρίσκαρε και λιγάκι και να βάζει Λιμιού αριστερό εξτρέμ σε 4-2-3-1. Δύσκολα να πάρει τέτοιο ρίσκο σε αυτό το παιχνίδι. Δεν παίρνει. Αλλά είναι σε καλύτερα. Από τους καλύτερους παίκτες του ελληνικού πρωταθλήματος πέρσι ο Λιμιούς θα έπρεπε. Ή το Λιμιού ή το ΜΑΚ. Αν είναι, δηλαδή, αν το ρισκάρει με κάποιον παίχτη εκεί, θα κάνει κόλπο με τον Πέλκα. Αν και πάει να κάνει κάποιο άλλο χτρίκ εκεί. Και να βάλει και τον Πέλκα δεκάρι στη θέση του. Και Λιμιό και Πέλκα και τέτοιο δεν ξέρω, ναι. Δεν θα πάει ο ΠΑΟΚ τόσο επιθετικά στην αρχή. Δεν θα πάει. 4-2-3-1 με Ρόμβο. Να έχεις Λέω Βασα αριστερά. Δεξιάματος. Κόπηκες. Δεν υπάρχει 4-2-3-1 με Ρόμβο. Ρόμβος είναι στο 4-4-2. Ναι, πάμε επόμενη γραμμή. Και εδώ το παιδιά. Έλα, φίλε. Πάμε επόμενος. Πάμε. Ναι, έλα. Καλημέρα. Αυτό που λέει, πήγα να αυτοκτονήσω κι εγώ όταν είπα άλλος 4-1 με back, ότι δεν είναι back half το αριστερό back. Αυτός είναι σίγουρα ο άνδρας που ξέρει τα πάντα, έχει επί παντός εμπιστητού γνώμη, δεν δέχεται το όλο μου την άποψη. Να του πω κάτι. Στο καφενείο πάντα κάθεται μόνος του. Κάθεται μόνος του. Και μιλάει, ξέρω εγώ, με τους υπόλοιπους από μακριά, ξέρω εγώ. Ναι. Και κάθε φορά που πηγαίνει στο καφενείο, όλοι οι υπόλοιποι λένε: Ωχ, τώρα ξέρεις, θα μας αρχίσει πάλι. Με ένα ελληνικό και το νερό από τη βρύση. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάρει εμφιαλωμένο. Πάει. Ναι, έτσι είναι. Άκου λίγο, περίμενε μισό λεπτάκι. Τι είναι περιπτεράσαι, φίλε. Περιπτερίουμε. Ναι, φίλε μου. Απλά για να ξέρει, άμα δεν γίνεται να είναι back half, θα είναι back half, γιατί στο 4-4-2 ο ένας από τους τέσσερις στο κέντρο, άμα είναι αριστερά,
θα θεωρείται ότι παίρνει και αυτό στην αριστερή μεριά και άλλο δεξιά θα θεωρείται ότι παίρνει δεξιά μεριά. Οπότε θα παίζει με δύο χαφ. Το κέντρο θα είναι ανοιχτό. Τέλος πάντων, για τέτοιους τύπους, για αυτοκτονία είναι μόνο. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να κατέβει, πιστεύω, με 5 στην άμυνα και να χτυπήσει κόντρα. Οκ, okay, boy, φύγε. Άντε. Κάνε λίγο τον Παπαζαφυρού, ρε, λέει ο Κάσανδρος. Και ο Πανταζής ο Κυριάκος λέει, τι άμπαλη είναι αυτή. Έχει γίνει το εξής πράγμα. Παπαζαφυρίου. Ενώ ο κύριος Σαββίδης έχει πάρει την ΕΠΟ, η διαιτησία πηγαίνει στο Παραϊσκάκι. Και σας ρωτώ εγώ κύριε, τα χρήματα που έδωσε ο κύριος Ιβάν Σαββίδης πήγαν στο Βρόντο. Πάμε επόμενη γραμμή. Το πιάνω. Ναι. Καλημέρα φίλε, ναι. Έλα. Ναι, γεια σας. Καλώς τον. Παύλος, είμαι ο φοιτητής. Έλα ρε Παύλο. Είμαι εδώ στη Θεσσαλονίκη τώρα, μένω, αλλά είμαι από τον Πειραιά καταγωγή. Ωραίος, τι ομάδα είσαι? Ολυμπιακός φυσικά, τι να είμαι. Για πες εσύ πώς τα βλέπεις τα γράμματα. Εντάξει, εγώ τώρα είμαι Ολυμπιακός, αλλά εντάξει, εδώ πέρα τόσο 4 χρόνια που είμαι, 4η χρονιά, με παοξίδες κάνω παρέα. Τρώω το μπούλινγκ λίγο, αλλά εντάξει. Ναι, είμαι λίγο, έγινε λίγο φιλοαριανός λίγο εγώ. Όλοι οι Αριανοί με τους Ολυμπιακούς είναι. Ναι, εγώ με τους Αριανούς πάω περισσότερο. Τους άλλους δεν τους χωνεύω. Κοίτα να δεις. Ολυμπιακοί οι οποίοι ζουν στη Θεσσαλονίκη ή έχουν έρθει στη Θεσσαλονίκη γίνονται φιλοαριανοί γιατί έχουν και την κόντρα με τον ΠΑΟΚ. Μπορεί. Γιατί τους κοντράρουν οι Παοξίδες. Οι Αριανοί γιατί είναι φιλοολυμπιακοί τώρα, μπορεί. Οι Αριανοί γιατί είναι φιλοολυμπιακοί. Γιατί να είναι. Όταν παίζει ΠΑΟΚ Ολυμπιακός είναι με τον Ολυμπιακό. Ναι, εντάξει. Γιατί. Γιατί ξενοκράτη μου στέλνει μήνυμα, γιατί είστε με τον Ολυμπιακό. Συνέχισε. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν και δεν είμαι πολύ μεγάλος, είμαι 22 χρονών, ότι 15 χρόνια που βλέπω μπάλα από τα 7 μου, ίσως είναι η πρώτη φορά που πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ έχει καλύτερο υλικό και μονάδες από εμένα. Και πιο φορμαρισμένο, ε. Εντάξει, δεν θα το λέω. Φορμαρισμένο δεν είναι, ρε φίλε. Κοιτάξτε να δείτε, δεν έχουμε φτάσει δεν και είναι φορμαρισμένο αυτή τη στιγμή. Μπράβο, έχει δίκιο. Δηλαδή, πώς είναι φορμαρισμένο? Ο Βιερίνη είναι ακόμα πίσω. Ο Μακ πίσω. Ναι, ο Πρίγιοβιτ σιγά-σιγά πάει λίγο να βρει τα πατήματα. Δεν είναι φορμαρισμένο ακόμα το υλικό του ΠΑΟΚ. Κοιτάξτε, δεν έχουμε φτάσει και ιδίω στο πικ. Καλό είναι, αλλά δεν είναι φορμαρισμένο. Αλλά θεωρώ ότι εμεί είμαστε χειρότεροι σε φόρμα από τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή. Η κακότητά σου είναι μεγαλύτερη. Ολυμπιακό για μένα το βαθύτερο του πρόβλημα είναι ότι μετά τα 55 που πήρε από Champions League και Ρέτσο βρωμάει Χορτασίλα. Εγώ έχω μια γνωστική. Βρωμάει Χορτασίλα. Το όλο περιβάλλον εκεί πήρε τα 55 και σε λέει τώρα όχ μωρέ βρωμάει. Δεν υπάρχει πίεση που υπήρχε άλλα χρόνια. Γιατί σίγουρα πήρε, πέτυχε το στόχο του τον οικονομικό. Κοιτάξτε, παιδιά, εγώ αυτό που αγχώνομαι είναι το εξής. Αυτό βγάζει ο Ολυμπιακός. Ναι. Το θέμα δεν είναι άμα κερδίσουμε. Πάμε στο σύνε, στο μείον ένα και το ντέρμπι, το πρωτάθλημα γίνεται παίρνει φωτιά. Το θέμα είναι ότι άμα χάσουμε είναι το κέριο σημείο. Δηλαδή το άμα χάσουμε θα κρυθούν τα πάντα. Όχι άμα κερδίσουμε. Άμα κερδίσουμε απλά πάλι μπαίνουμε στο παιχνίδι. Αυτό λέμε ότι για τον Ολυμπιακό είναι μονόδρομος το παιχνίδι. Για τον ΠΑΟΚ και να χάσει με καλή εμφάνιση ή και με μια κακή διαιτησία που λέει ο λόγος, δεν θα γίνει και τίποτε. Κάτι αγωνιστικό θέλω να ρωτήσω το ραπ. Διαβάζω στα ρεπορτάζ του Ολυμπιακού ότι θα ψάξουμε να βρούμε γρήγορα τον γκολ και ρωτάω. Σίμιο και Μαουρίσιο Γρήγορη. Κατουρί Γρήγορο. Βιερίνια και Πέλκα Γρήγορη. Με Μποτία και Έγγελ που έχω είναι εγώ. Κάτσε ρε, πού το Βιερίνια ακόμα δεν είναι σε ταχύτητα, είναι πίσω. Είναι ο εντάξει, Κατουρί που την είδε στην ταχύτητα. Άκου λίγο. Κινδυνεύει περισσότερο. Εγώ θα αφήσω 30 μέτρα βάθο για να πιέσω μπροστά να βρω το γρήγορο γκολ. Φοβάμαι. Κινδυνεύει από δύο πράγματα. Το ένα είναι να σου φύγουν στην κόντρα και το άλλο είναι. Να μην βάλεις γκολ, να μην σου φύγουν στην κόντρα και να μείνεις από δυνάμεις. Πώς έκανε η City τα φουλαρίσματα εχθές και έμεινε και έγινε 2-2. Δηλαδή, εσύ θα προσπαθήσεις να διαχειριστείς την οπωσδήποτε κούρασή σου με γκολ υπέρ. Αλλιώς είναι να κρατάς το 1-0, άλλες είναι οι κινήσεις και άλλες οι δυνάμεις και άλλο είναι να κυνηγάς το 1-0. Οπότε εσύ το ρίσκο σου έχει να κάνει με δύο σημεία. Το ένα είναι να κουραστείς που θα κουραστείς. Και άμα κουραστείς και το φας τον γκολ, είσαι πολύ τραγικός. Άμα κουραστείς και είναι 0-0, πάλι θα κινδυνεύεις στην κόντρα επίθεση. Άρα εσύ θες γκολ οπωσδήποτε στο 20 λεπτό. Και για κλείνω λέγοντας φίλε... ότι συμφωνώ με τον φίλο μου τον Αριανό που λέει ότι όσες φορές ο ΠΑΟΚ οι μπουγάτσες μου πήρανε διπλό, μου το πήρανε ταπεινά και έρχοντας ως outsider. Δηλαδή το 14 που τότε με Σαλπικίδη, με τον Σπάσιτς, πότε ήταν που είχε κάνει τα διπλά, ναι. Με πήραμε διπλό με τον Άγγελο, με Τσανδάρη και Τζιόλι και κάτσε στα χαβ.
Όσο το έχω συγγενήσει, δεν μου πήρε ήσυχα το διπλό. Δεν ήρθε με ντόρο να μου το πάρει. Τώρα είμαστε όλοι πορωμένοι. Δηλαδή, έχουμε δώσει μεγάλη. Εγώ, φίλε, να σου πω και κάτι άλλο στοιχηματικά, έτσι λίγο πιο προχωρημένο. Να είσαι στημένο στο live betting πριν το παιχνίδι. Άμα δει στα χαφ δηλαδή του ΠΑΟΚ, τρία χαφ, Μαωρίτσιο, Τσίμιροτ και Σακόφ. Και Σακόφ που είναι πλήρως αμυντικογενέα σχήμα και πάει μέχρι το 60-0, είναι πολύ ωραίο να το χτυπήσει έναν ντεράκι εκείνη την ώρα. Που σημαίνει ότι πάει ο ΠΑΟΚ να το πάει στην καταστροφή. Αν δει ένα πιο επιθετικό σχήμα ότι ο ΠΑΟΚ πάει να το παίξει μπόκ του μπόσου πριν, μπορεί να βγάλει τα over. Βαράκι, ναι. Δηλαδή θα είσαι στημένο, δηλαδή δεν μπορεί να πει ένα παιχνίδι ότι είναι under ή over προτού δω τι 11 αυτό το παιχνίδι. Εκεί μπορεί να το προσδιορίσει και να κάνει το χτύπημα να πούμε στο live betting εκεί. Την ώρα που θα δει 11. Έκλεισε, φιλιά. Τελευταίο. Φανταζή λέει φοβάται την άβρα του Ολυμπιακού. Όχι τον Ολυμπιακό. Μα οπωσδήποτε δεν είναι μάτς που μπορείς να πας, ρε φίλε. 20 χρόνια από το αλητή ο Ολυμπιακός. Δεν μπορεί να πας ψηλωμένος, όπως και να έχει. Υπάρχει αύριο, πολύ σωστά λέει ο φίλος. Γιάννη, το τελευταίο μήνυμα μου ήρθε 1 και 3. Γίνεται χαμός από γραμμές. Μήπως έχουμε πρόβλημα με τα μηνύματα ή δεν μας στείλαν άλλο. Αυτό θέλω να ξέρω μόνο. Πάμε στους τρεις τελευταίους. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τον. Ραπ, λίγο να φύγουμε από το ντέρμπι. Δεν άκουσα. Να φύγουμε λίγο από το ντέρμπι. Ναι. Του ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Η Αλμοπάρα θα κλείνει το σπίτι της γριάς παραλίγο. Το γνωρίζεις αυτό? Όχι, γιατί στο 40 έπαιξες με 10 παίκτες. Ήτανε, πιστεύεις, δίκαιη αποβολή του παιχταρά του Μεντί? Από ό,τι είδα ήταν δίκαιη. Ήταν δίκαιη, πιστεύεις, ναι, έκανε μαγκές. Αν παρακολουθείς καθόλου, πώς τη βλέπεις? Η Αλμοπάρα θα σωθεί. Θα σωθεί και εγώ. Πιστεύω ο Αλμοπός θα ζήσει πάλι μεγαλεία επί Ανδρεάδη, Αυγουστάκη, Αναστασιάδη, άμα τους ξέρεις αυτούς τους παίχτες. Εγώ το πρόγραμμα τον Αλμοπό Β' Εθνική, πιο παλιό είμαι από σένα. Σίγουρα, το πιστεύω. Βόρειο Νότιο Όμιλο. Με ποιους παίχτες, τι ονόματα θυμάσαι? Δεν τους θυμάμαι. Θυμάμαι Τάσο Παπαδόπουλο, τερματοφύλακα, Δημερτζή, θυμάμαι Παπαδόπουλο, Γιώργο, δεν θυμάμαι πολλούς. Έχει πέρασει και 30 τόσα χρόνια. Αλλά ο Αλμοπός, έχω παίξει και εγώ στο γήπεδό του, φιλικό και τέτοια, θα σωθεί. Όπως θα σωθεί ο Μακεδονικός, θα σωθεί και ο Αγροτικός Αστέρας, πιστεύω, με το Φυρό. Θα σωθεί και ο Ηρακλής. Λοιπόν, τώρα Κυριακή έρχεται πολύ δυνατό ματς με Λαγκαδά. Ο Λαγκαδάς θα βγει κατηγορία. Και θα οικονομήσει και από πάνω. Α, μπράβο, εδώ θα έρθουμε. Α, μπράβο. Γιατί κάτι άκουσα, παίχτηκαν πολλά χιλιάρια. Μη, κλείσε, δεν υιοθετούμε εμείς τέτοια πράγματα. Δεν υιοθετούμε ότι παίχτηκαν πολλά χρήματα. Εμείς υιοθετούμε. Όχι. Δεν υιοθετούμε. Επόμενη γραμμή. Πάμε ώρα λίγο και πάρουμε στους δύο τελευταίους μετά την ώρα.